Την καλησπέρα μας για δεύτερη συνεχόμενη μέρα. Την καλησπέρα μας για δεύτερη συνεχόμενη μέρα. Η επόμενη γύρα. Η δεύτερη γύρα. Καλώς μας ήρθατε στο δεύτερο επεισόδιο. Σας λείψαμε. Δεν νομίζω. Καταρχήν, ο τρίτος της παρέας έκλασε. Ναι, ήταν. Βλέπετε ότι υπάρχει μια καινή θέση εδώ. Έκλασε. Ήταν λίγο τέτοιος αυτός σήμερα. Εντάξει, δεν ήπια χθες. Δεν ήπια, όχι. Δεν ήπια, αλλά σήμερα γιατί έκανε οπισθοχώρηση, δεν μπορώ να καταλάβω. Έκανε οπισθοχώρηση, ρε φίλε, γιατί ήταν busy. Έπαιζε και πρόσωπο. Μάθαμε τελικά τι έγινε. Ναι, δεν έγινε τίποτα. Τέλεια. Ό,τι λέγαμε χθες. Τζάμπα πήγε όλο το τέτοιο. Ναι, ό,τι λέγαμε χθες ήταν δεδομένο. Το κέρατό μου το τραγίσιο. Τίποτα. Και δεν έχω τυχαία. Όχι. Του έμεινε όμως το καθαρό το σπίτι, φαντάζομαι. Καθάρισε το σπίτι. Δεν ξέρω κατά πόσο καθάρισε. Δεν ξέρω κι εγώ. Εφόσον μου λες μια ότι... σκούπα δεν την έβαλε. Εφόσον μου λες ότι δεν πήγε το δεν την άξε ένα χαλάκι. Εφόσον μου λες ότι δεν πήγε καθόλου. Όχι, πήγε. Πήγε η τύπισσα. Πήγε. Πήγε η τύπισσα. Αλλά αυτός δεν άνοιξε το φούρνο να μπει το φουρνόψιλο. Κατάλαβα. Όχι, δεν. Μάλλον του έλειπαν τα πατατάκια με ξύδι. Μάλλον. Όχι, γιατί. Shit. Να, είδες. Έπρεπε να του πάρουμε δώρο ένα πατατάκι με ξύδι. Μπας και ξέρω εγώ. Ναι, για να μου διάζει το στόμα που λέγαμε. Ναι, το θυμάμαι αυτό, αλλά. Αν είναι συγκεκριμένη, δεν θα τρώει πατατάκια με ξύδι. Μα με το ζόρι, με το στανιό. Δηλαδή φάε μωρί. Πού σε λέω εγώ, είναι καλά. Να σου πάρει ευχή. Τέλος πάντων. Πείτε μας τα νέα σας στα σχόλια. Ναι, γράψτε στα σχόλια. Δεν θα ασχοληθούμε καν. Εντάξει, τα αρχίδια μας το γράψουμε. Καθαρότατα. Αλλά οκ. Κάντε σε μια κίνηση. Ναι, πείτε μας εκεί πέρα ότι ξέρω εγώ να έκανα αυτό, εκείνο και το άλλο. Αλλά στο αριστερό και στο δεξί. Πώς πήγε, ας πούμε, η μέρα σας. 10 τρόποι να αξίσουμε τα αρχίδια μας. Oh yes. Πείτε. Δεν γαμιέται. Ριχάνι ρε πείτε. Τώρα μας λείπει και το μέλλον. Λείπει και ο τρίτος αυτό. Ναι. Το μεταξύ να πούμε ότι η πρώτη προσπάθεια που κάναμε φάγαμε γκολ. Ναι, γιατί είχαμε μουσικές, ας πούμε, και μας ακύρωσε το τέτοιο. Φάγαμε γκολ offside όμως. Ναι, κάτι κοψίματα, κάτι τώρα, κάτι άλλο. Είμαστε κι εμείς οι δήμονες. Κάτσε καλά δικαιωμένα. Είμαστε πανεπιστήμονες. Δεν ξέρω πώς βγήκε το πρώτο. Δεν ξέρω πραγματικά πώς βγήκε το πρώτο. Τι εννοείς, πώς βγήκε το πρώτο. Δεν ξέρω πώς φαίνεται. Δηλαδή, τι βλέπουν τώρα αυτοί που βλέπουν, αν βλέπει κανένας. Ναι. Δεν ξέρω. Τώρα είδα, είχε κάτι λίγες προβολές. Λογικά είναι εσύ, εγώ. Εσύ, εγώ, ο άλλος. Ο τρίτος. Θες να βάλουμε. Μαλάκα. Τι να λέμε. Εγώ, εσύ, ο άλλος. Πούτσες δηλαδή. Ναι. Θέλετε να βγάλουμε ψευδόνυμα. Γιατί όχι. Αυτό θα σου λέγα και χθες. Ναι. Δεν το σκέφτηκα όμως. Και θέλω να το κάνουμε. Ξέρεις τι σκεφτόμουν τώρα που με ήρθε έτσι μια φλασιά. Από movies. Από movies. Όχι ρε φίλε. Ή με τα ονόματα μας να κόψουμε κάπως τα ονόματα. Τι να κόψουμε μαλάκα. Εσένα π.χ. Όχι, δεν χρειάζεται. Δεν θα μείνει τίποτα. Κότζακ. Τι κότζακ. Όχι. Τι κότζακ. Άκου, είχα μια ιδέα. Πώς ήταν ο άλλος που πήγε στη Στενήρα. Έκανε κάγκελο για διάστημα. Λα. Ο Χαγιάτα. Ναι. Άκου. Δεν είχαν αυτοί ψευδόνυμα. Ναι, πώς από πού τα βγάλαμε. Ναι, άκου να δεις. Θα κάνουμε paraphrase. Ναι. Paraphrase. Αυτά εδώ, δηλαδή. Εσύ δεν θα λέγεσαι Χαγιάτε, θα λέγεσαι Κογιώτε. Ο Κογιώτε. Ο άλλος δεν θα είναι ο Dragon, θα είναι ο Dragon Ball. Καταλαβαίνεις, θα γίνει paraphrase. Και εσύ ποιος θα είσαι, ο Ρότζερ. Δεν ξέρω, Ρότζερ Μουρ. Ροντράνερ. Δεν ξέρω. Τι λες. Άμε. Εγώ είμαι ο Κογιώτε. Εσύ είσαι ο Κογιώτε. Εσύ σου. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. I don't know. I have no fucking idea. Αλλά θα το κάνω Ιώτα, κατά H, ξέρεις. Περίμενε. I don't know. ID key. ID μάλε. IDK. IDK. Τώρα όμως μπορούμε να βάλουμε μουσική μέσω
AI. Για να μην έχουμε και πνευματικά δικαιώματα. Ναι, από ό,τι είδα δεν τα έχει. Φαντάζομαι ότι δεν θα τα τραβήξει σαν. Όχι. I don't think so. Τότε δώσ' το. Να δώσω μουσική δηλαδή. Ναι, δώσ' το. Αυτό που με έχεις πάρει εκείνη την ημέρα τηλέφωνο και. Και στο αφιέρωσα, γιατί είσαι καβλιαρόφατζο. Είσαι καβλιαρόφατζο και στο αφιέρωσα τραγουδάκι. Ντρέβεζε. Δεν ξέρω όμως αν είναι επειδή είναι γνωστή η στίχη. Όχι, αφού το είχαμε. Και δεν μας έβγαλε. Ναι, είναι τραγουδιστή πρόσωπο. Δεν ξέρω στο YouTube τώρα πώς θα φανεί μέσω αυτού του τραγουδιστή. Αν θα. Όχι, όχι, καμία σχέση. Okay. Αφού το είχαμε στο προηγούμενο. If you are sure, okay, man. Το είχαμε στο προηγούμενο και δεν έβγαλε κάτι, κατάλαβες. IDK, δώσ' το. Έβγαλε για άλλους. IDK, δώσ' το. IDK. Κάτσε, πρέπει να συνηθίζω και το ψευτό. Είσαι ο Κογιώτε, ναι, ρε Κογιώτε. Θες να κάνεις και το Κογιώτε κρου. Δεν έχεις κρου, αλλά λέμε τώρα, φίλε, κατάλαβες. Κογιώτε κρου. Ναι, πώς είχε άλλος το τάδε κρου. Κατάλαβες, εσύ θα είσαι το Κογιώτε κρου. Και ποιο να βάλω το Κογιώτε κρου. Προς το παρόν κανέναν, δεν έχεις κανέναν. Ναι, όχι, έχω δύο, αλλά είναι μακριά. Έχεις δύο, ρε μαλάκα. Είναι μακριά, ρε φίλε όμως. Ναι, αλλά είναι κρου. Ναι, είναι κρου. Όταν ανεβαίνω πάνω γίνεται της κρουέλα στο κάγκελο. 3 άτομα, ρε φίλε, ούτε Ναι, πασιέτζαρε. Ναι, δεν το λες κρου. Ναι, δεν το λες Πες κρου. σε μια 21 όμως. Λες μια στεναχώρια έχω εδώ πέρα. Δεν λέω κρου. Δεν έχω κρου, έχω μια στεναχώρια. Ναι. Με τα 3 άτομα παίζει και μπυρίμπα. Όχι. Και με 2 παίζει μπυρίμπα. Όχι, 2-4 πάει μπυρίμπα, δεν πάει με 3-4. Τι λες, και με 2 παίζει, και με 3 παίζει, και με 4 παίζει. Oh, yes. Yes, it is. Δεν ξέρω, τι να. Το έχω πάρει και από φόβο. Είπαμε όχι YouTube. Θα φάμε ξύλο. Μα δεν κατάλαβες, είναι θέμα μουσικής. Μα άλλο σου λέω. Κατάλαβες, πιάνει μουσική αυτή η μαλακία. Ναι, αν βάλεις από το AI που είχαμε κάνει, που είχες κάνει, ναι. Δεν θα το πιάνεις σαν μουσική. Δεν είναι κάποιο επαγγελματία, είναι κάποιο ανεπαγγελματία. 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 Δηλαδή τώρα άμα βάλω. Κογιώτε, είσαι κορυφή. Περίμενε, θα βάλω εγώ ένα δικό μου. Πόσα ξέρεις. Θα βάλω εγώ ένα δικό μου, περίμενε. Μην βάζεις αυτή τη μαλακία. Το Save the Night. Ναι, μη. Όχι. Μα δεν θα βάλω αυτό σου λέω. Λυπήσου τα 10 άτομα που μας βλέπουν. Δεν θα βάλω αυτό σου είπα. Δηλαδή εντάξει, είναι ψυχικά ανώμαλοι, φαίνεται, ξέρω εγώ που μας παραβεί. Εντάξει, μην τους γαμίσουμε τελείως. Έχω ένα άλλο ξένο. Με φωνή AI. Θες να κάνω εγώ φωνούλα AI. Αλλά εσύ μάλλον. Αγλικόλε. Έχω αυτό. Όχι ρε φίλε, αυτό ξέρεις τι με θυμίζει. Lose myself. Ναι, ξέρεις τι με θυμίζει αυτό. Είμαι στην άκρη ενός γκρεμού. Σκέφτομαι ότι η ζωή μου είναι σκατά. Δεν υπάρχει ψυχή για να με σώσει. Έτσι δεν ήσουν προχθές. Τι. Έτσι δεν ήσουν προχθές. Πώς. Ναι, δεν έχω αυτές τις μαλακίες. Αν έχω αυτή τη μαλακία θα χορπηθώ από τον γκρεμό ρε μαλάκα. Καταλαβες. Με νιώθεις. Βάλε κάτι πιο. Βάλε 3 πουλάκια κάθονται. Βάλε χαροπάτα 2 μου χέρια τα χτυπώ. Ξέρω, βάλε κάτι πιο χαρούμενο ρε μαλάκα. Κάτι πιο χαρούμενο θες. Ναι. Κόψε την πλάκα σου. Όχι, εδώ. Η φωνή μου σε φωνάζει, Ανεβαίνει σε λίγο, περίμενε. Πού είναι το άλλο. Μια απελπισία μου πιάνει. Ναι, μαλάκα μου πιάνει μια απελπισία. Περίμενε. Αυτό είναι πιο ανεβαστικό. Μαλάκα, είχα μια απορία. Τι είναι αυτό που φαίνεται πάνω από το κεφάλι μου. Το καπάκι, ρε φίλε. Και είχα... Είναι αυτή η μαλάκα από το κεφάλι μου. Ούτε αυτό. Εντάξει, μαλακία. Αυτό το ίδιο είναι. Και συνεχίζει η μαλακία. Σκάσε. Και συνεχίζει η μαλακία. Σκάσε.
New entry μαλακία, yes sir! Αυτό είναι για τα δικά μου τα παιδιά. Για το crew των 2 ατόμων. Ναι. Ο Dragon Ball πού είναι, ο Dragon Ball? Ο Dragon Ball... Πάρε το τηλέφωνο! Πάρε το τηλέφωνο! Και μπες ένα μαλάκα, σε βρήκαμε ψευδόνιμο ρε ξεκολιάρι. Βγάλε αυτή τη μαλακιά, ναι, βγάλτε. Να ακούγεται, ανοιχτή ακρόα να ακούγεται. Εδώ. Κάτσε ρε. Δεν γάμα ρε μαλάκα. Ουχου. Έλα ρε. Έλα, Dragon Ball. Όχι Dragon Ball. Μαλάκα, σε βρήκαμε ψευδόνιμο ρε μαλάκα. Ναι. Ναι, και μαύρη κούρπελη. Σε βρήκαμε ψευδόνιμο. Οκ. Λοιπόν, εγώ είμαι, δεν ξέρουμε ακόμα. Ο IDK. Ο IDK. I don't know. I don't know. Μ' αρέσει. Ναι. Εγώ είμαι ο Κογιώτε. Ναι. Ο Κογιώτη. Κογιώτε. Ναι. Με το Κογιώτε κρυ. Ναι. Αυτόν τι τον είχες βρει? Αυτός είναι ο Dragon Ball. Α, Dragon Ball. Ο Dragon Ball. Ναι, εσύ είσαι ο Dragon Ball. Ο Vegeta. Τώρα μας γάμει στον εγκέφαλο. Vegeta. Καλά μου είδε. Vegeta, Κογιώτε, IDK. Ο IDK. Είναι ο IDK, motherfuckers. Τι κάνεις ρε ξεκολλή? Έλα. Τι κάνεις? Το πετάω και το πλένω. Α, γιατί εμείς είμαστε σε βίντεο, να ξέρεις. Ναι, ηχογραφείτε αυτό. Οκ. Ναι. Για πες μας ξανά το ψευδόνυμό σου. Αποδέχομαι τις όλες τις προϋποθέσεις. Α, τους δέχεσαι. Yes. Λοιπόν, δέχεσαι όλες τις προϋποθέσεις. Έτσι. Δεν είσαι καμία ειδική κατηγορία. Εντάξει. Ναι, ό,τι κάνεις το κάνεις εκ γνώσης σου. Πες στην κάμερα ξεκολλιάρι. Γεια σου κάμερα. Γεια σου κάμερα. Είσαι πολύ αγαπημένη. Ναι, δεν είδα όμως να το λες. Τι να λέω? Ότι δεν είσαι τίποτα ειδική κατηγορία, δεν είσαι κανένας παρεξηγιάρης. Ότι σε δέρνουμε με τη σύνεσή σου. Είμαι εδώ. Ναι. Με το θέλω μου. Με το θέλω μου, ναι ρε Με το δικό μαλάκα. του θέλω. Ναι ρε μαλάκα. Εσύ είσαι με το θέλω σου ρε μαλάκα. Κογιώτη. Ναι ρε μαλάκα. Εγώ είμαι με το Στάνιο. Εμένα με έχουν βάλει με το ζόρι, σας το λέω. Μαλακίες λέει, αυτός είχε την ιδέα. Σας το λέω. Τώρα βλέπετε τα χέρια, αλλά κάτω τα πόδια είναι με σίδερα. Αυτός είχε την ιδέα. Είναι. Μην με κάνεις να σηκώσω την κάμερα. Και μπίλια μετά. Της φυλακής στα σίδερα είναι για τους λεβέντες. Τι παίζει ρε Γαμιολί? Ark Raiders. Google αρέτο. Πώς το είπες? Ark Raiders. Dark Raiders. Dark. Ark. Fear of the dark. Fear of the dark. I am the phobia, that's always on there. Δεν το ξέρω. Graters. Raiders. Α, έλα ρε μαλάκα. Πώς λέω. IDK. Α, ναι ρε μαλάκα. Ναι, τι λένε μαλάκα. BTS. Όχι. What the... Αυτό. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα? Είναι Tower Defense Simulator. Όχι. Μαλακία πατήσαμε. Εσύ την πάτησες. Και στόπα ότι πατάμε μαλακίες. Στόπα. Αλφα. Περίμενε. Αλφα, Ρώσι. Τι αλφα. Να. Arcane The Carnival. What? Τι Arcane The Carnival, τι The λέτε? Carnival Steam Key, baby. Όχι. Οκ. Για πες. Θα το στείλω στο Facebook, δες το από εκεί. Εντάξει.
Στείλ το. Να σε πω κάτι, στείλ το στον Κογιώτη. Άρα μαλάκα, σε έχω μάθει ρε μαλάκα. Σε έχω μάθει ρε μαλάκα. το λες. Κογιώτε. Μαλάκα. Θα το βάλω στο... Και ο Κογιώτε θα στείλει ο Dragon Ball στον Κογιώτε. Και ο Κογιώτε στον IDK. Στον IDK. Ναι. Κάτσε, περίμενε. Αφού είπε δεν λέγεται Dragon Ball. Κάπως αλλιώς, άλλο επέλεξε. Ο Βεγγέτα ρε μαλάκα, άντε γαμίσου ρε μαλάκα. Άντε γαμίσου, με μπέρδεψες. Δεν φταίς εσύ ρε Βεγγέτα, αυτός ο μαλάκας. Εσύ μια χαρά του. I don't know. Εγώ είμαι ο IDK. Κάτσε, πώς το είπα αυτός ο Βεγγέτα. Κλείνω και θα σας στείλω. Ναι ρε, ναι. Έγινε ρε. Ναι ρε μαλάκα, μαθαίνουμε λίγο. Καταλάβες, γιατί δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Καταλάβες, νιώθω ανώνυμος ρε μαλάκα. Νιώθω ότι κυκλοφορώ στον κόσμο χωρίς ταυτότητα. Καταλάβες. Δεν ξέρω τον εαυτό μου πλέον. Αυτός είσαι. Ο IDK. Ο IDK, motherfuckers. Κογιώτε εδώ, yo man motherfucker. Ναι, γνωρίσε λίγο με τον κόσμο, πες μας τι ασχολείσαι, τι ύψος έχεις, πόσο την έχεις. Είμαι 1,90, δεν σας λέω πόσο την έχω γιατί θα τρομάξετε. Δείξε και το τατουάζ με τον Πίκατσο. Με τον Πίκατσο. Ας σας ηλεκτρίσω. Με τι ασχολούμαι. Είμαι ιδιώτης. Να, και κάνω και live στο TikTok. Να. Με τον IDK εδώ. Όχι. Και τον Βεγγέτα. Όχι. Τι όχι μόνο το παλά, αφού βγαίνουμε μαζί στα TikTok. Τυχαίο γεγονός είναι ρε μαλάκα, είναι δικό σου. Ναι. Είναι δικό σου το story. Μόνος μου στο σπίτι δεν έχω ανοίξει TikTok. Μόνος σου στο σπίτι τον παίζεις φανταζόμαι. Δεν κάνεις TikTok. Αφού τον παίξεις και νιώθεις κουρασμένος, τον παίζεις. Όχι, δεν παίζω. Δεν τον παίζεις. Είναι κάποιο πρόβλημα. Δεν είναι πρόβλημα. Περιμένω να μου τον παίξουν. Θα περιμένεις αρκετά. Δεν πειράζει. Γιατί ήταν οι άλλοι από την Κατερίνη που ήσουν εσύ κι άλλοι. Και αυτή έφαγε άκυρο. Την έστειλα διάβαστη. Ναι, αλλά για καμιά ωρίτσα ήσουν ωραίος. Εντάξει, την γλύφαμε λίγο. Εντάξει, ήσουν ξέρω εγώ. Την γλύφαμε κάπως, την γλύφαμε έτσι για να νικήσουμε. Μετά είδες ότι μαζί με σένα ήταν κι άλλοι. Ναι, απλά για να νικήσουμε τα game εκείνη την ώρα. Ήμουνα κι εγώ καλούλης. Δεν ήταν μόνο τα game, ρε μαλάκα, εντάξει, αφού ένιωσε. Εντάξει, λίγο ναι, λίγο εντάξει. Ένιωσε, λίγο ναι. Και μετά βρέθηκε ο Μπάμπης. Ο Σολιάς. Ο Μπάμπης. Όχι, χωρίς σουλιά, ο Μπάμπης και το. Λοιπόν, και. Πώς το λέγα τον άλλον, Τζόνις. Ο Μπάμπης και ο Τζίμις. Ο Τζίμις, άμπραβο, ο Τζίμις. Ο Τζίμις και ο Μπάμπης. Ναι. Τώρα αυτή τι είναι, πού είναι, από πού είναι, άστο καλύτερα. Δεν μας νοιάζει. Ark Riders. ARC. Ναι, το δεύτερο που σου βγάλε. Να το. Αυτό. Τι μαλακιά είναι αυτή. Δεν μου λες και αυτό 2 ώρο θα είναι το βίντεο, γιατί... Όσο βγει, στα αρχίδια. Όσο βγει, οκ, το έχουμε. Λήψη έγινε, αποδεχτεί. Δεν είχαμε, ξέρω, τι μαλακιά. Πρόσεχε να μας πατήσει κάνα... 1000 χρόνια θα ζήσει άλλη, ρε. Ποια είναι αυτή? Αλεξάνδρα. Πάει τέτοια! Ναι! Αυτή που είναι με τον Μπάμπη και... Με τον Μπάμπη, τον Σογιά και την Κατερίνα τη Τσούστρα. Πάρα πολύ ωραία. Τι να πω, Θεέ μου, τι να πω. Βάλτε να πω. Έβαλε και story αυτό εδώ πέρα. Σε λίγο να πω τι είπα. Αλλά κάτσε τώρα, θα το βάλω. Σήμερα μια χαλαρή μέρα, εντάξει. Θα το παίξω μπαλίτσα τώρα εδώ πέρα, περίμενε. Κάτσε γιατί σήμερα... Διπλοτηλεφωνιά θα παίξει πάλι. Ναι, γιατί σήμερα είναι χαλαρή μέρα. Κάτσε να κλείσουμε και αυτό. Νιώθω λίγο κουρασμένος. Λίγο πλαγίος εδώ, ανυπερθέτως και καθέτως. Ωραία. Ναι, νιώθω λίγο κουρασμένος. Λοιπόν, ποιος είναι αυτός που πήκε?
ΑΕΚ Original. Λοιπόν, μπαίνεις στο YouTube τούτη τη στιγμή, πατάς The Useless, πρόσεξε με. Έχει 3 κολόφατσες, ένα μακριμάλι, έναν κοντομάλι και ένα μουσάτο. Δεν είναι δικές μας, εννοείται πως δεν είναι δικές μας. Σίγουρα με βάζαμε τις δικές μας τις φάτσες. Και like, subscribe, καμπανάκι. Το καμπανάκι, να αυτό. Καμπανάκι, μην ξεχάσετε το καμπανάκι, σημαντικό βήμα. Θα πατήσετε το καμπανάκι, θα δείτε 3 ρεμάλια που δεν ξέρουν τι να κάνουν με τη ζωή τους. Η ζωή δεν ξέρει τι να κάνει. Είναι 2,5 ώρες. Η Χριστίνα ξαναμπήκε στο live. Γεια σου ρε Χριστίνα, ρε γαμώτο. Η ζωή δεν ξέρει τι να κάνει με αυτό. Η ζωή, άστο. Η ζωή είναι παρτιμένη από μόνη της. Λοιπόν, μου τους βαρετή μέρα. Δευτήρι σκούγιο. Δεν είναι βαρετή μέρα, λάθος, όχι, δεν είναι βαρετή μέρα. Είναι παράξενη. Εγώ νιώθω ότι. Βαρεμένος. Ναι. Βαρεμένος είσαι. Ναι, επίσημα, official. Με τη βούλα που λέμε. Ναι. Άγια σου. Κατάλαβες. Γιατί δεν ξέρω. Μαλάκα, 9 η ώρα το πρωί με πήρε ο ύπνος. Εντάξει. Έβγες εσύ. Εγώ εκείνη την ώρα ξυπνούσα. Έβγες εσύ, last. Ναι. Και έκατσα, έβλεπα ταινία. Ο άλλος κουτοπούλιασε ρε μαλάκα, έφυγε νωρίς. Δυνατός παίκτης όμως, το δίνω. Έφυγε από εδώ. Πήγε σπίτι και ξύπνησε το χάραμα. Στάνταρ ξύπνησε κάπου σε 7-6. Στάνταρ. Αποκλείεται να ξύπνησε 8.30 το πρωί. Γεια σου, Θέσποινα. Για να περιμένει, να καθαρίσει και να περιμένει την τύπισσα. Εγώ πιστεύω ότι. Αποκλείεται να καθαρίσει. Γιατί οι άλλοι σχολούσαν αργά από τη δουλειά τη. Ναι, αλλά και πάλι αυτό κατάλαβε, ξύπνησε νωρίς. Εγώ 9 η ώρα. Πόση ώρα να τον πήρε το μπούστι. Τι να καθαρίσει ένα δωμάτιο. Ναι. Δεν ξέρω. Εμένα με παίρνει 3 Το σπίτι του είναι περίπου. Το ξέρω το σπίτι του. Το ίδιο, οπότε δεν θα σου περιγράψω. Δεν περιγράφω άλλο, τέλος. Εγώ για ένα δωμάτιο θέλω 3 μέρες. Εσύ. Με διαλύματα. Όχι σε 3 μέρες. Λογικό. Δηλαδή θα κοιμηθώ. Να πιεις ένα καφέ. Να τραβήξεις ναι ρε παιδί μου, διάφορα. Πώς το λες αυτό, το εργαλείο αυτό. Το φουρνόξυλο. Όχι το φουρνόξυλο. Εγώ δεν έχω. Αυτό που κρατάς στα χέρια σου τώρα. Μπάμια. Συγγνώμη. Το ρουφιχτήρι ρε. Το βραστήρα. Το βραστήρα, άμπρα, πες τη δουλειά, πες το σύνορα. Έλα παιδάκια, μπείτε. Έχει μασάλι δυνατό τώρα εδώ πέρα. Γίνει το ολοκαύτωμα του Πειραιώς εδώ πέρα. Κανονικά πρέπει, ξέρεις, να τον πάρεις στον άλλο τηλέφωνο. Ποιον άλλο? Να μπει. Ποιον άλλο? Να μπει. Ποιον άλλο? Τον... Κοντό. Βεγγέρα. Βεγγέτα αυτό. Τώρα δεν μπορούμε να το πάρουμε πουθενά τηλέφωνο, είναι και τα 2 κινητά πιασμένα. Σταθερά. Πουτάνια. Ναι, αλλά πού. Πουτάνια. Τέλος πάντων. Εντάξει, λύσεις δίνω. Θα μπει. Είμαι ο solution. Μα κάτσε, περίμενε ρε μαλάκα. Jason Derulo. Κάπου εδώ θα τον έχω τον κεράτα. Πού θα μου πάει? Περίμενε, σε έχω. Κάπου θα τον έχει. Στον κόλος θα είναι. Σκάσε, σταμάτα. Τι μαλακές έκατσε και παίζει, φίλε. Δηλαδή τώρα το βλέπω, τι μαλακές ξέρω. Δεν ξέρω. Για κράξιμο, τέλος πάντων. Έλα, το έστειλα στο Messenger. Τον βρήκα. Μπράβο. Τον βρήκα τον Μ' αρέσουν οι κινήσεις αποφασιστικές. Τον βρήκα τον και οι αυθεντικές. Τον βρήκα. Να σου πω κάτι όμως. Για πες μου. Δεν θα είναι το ίδιο. Δεν θα είναι το ίδιο, γιατί θα μας γράψει τα αρχίδια του, γιατί θα παίζει Ark Riders. Ναι, εγώ το λέω με την άλλη άποψη. Θα μας βλέπει μέσα από την οθόνη. Άλλο είναι να είναι εδώ. Ναι, ισχύει. Ο Βεγγέτα. Ισχύει. Και άλλο να είναι μέσα από το τηλέφωνο. Ισχύει. Ναι. Αλλά παίζει και να μην πει ούτε από εδώ, γιατί ο ηλίθιος παίζει Ark Riders. Καταλάβω, Ark Riders. Ελπίζω αυτό να μην υπάρχει και σαν εφαρμογή στο κινητό. Αυτό έχει έναν υπολογιστή μαλάκα. Γεια σου Πανάγο, γεια σου Καραμελίτσα. Έχει έναν υπολογιστή μαλάκα όσο αξίζει το σπίτι μου. Έχει δώσει πολλά φράγκα, φίλε, για τον υπολογιστή του. Ναι, έχει δώσει. Γι' αυτό δεν παίρνω όψη.
Μαλάκα. Και να είχα πει που θα το πήγα από το σπίτι του, ξέρω εγώ, και βλέπω το τι και το πω. Μαλάκα, βλέπω τον υπολογιστή και ζαλίστηκα. Γεια σου ρε Σταμάτη, τι πάλι. Κάρλος. Είπες πως θα είμαστε εμείς. Είπες τι δεν είπες. Ναι, και τι είπες, παπαριές είπες και τέτοια. Και άλλες τέτοιες πίπες. Και άλλες τέτοιες πίπες και τέτοια. Α, να πούμε για όποιον ενδιαφέρεται, λέμε τώρα. Περί ποιου θέματος. Επόμενη γύρα, άμα καβλάρουμε, είναι Παρασκευή. Οπότε... Όχι άμα, σίγουρα. Άμα, εντάξει, φίλε, ξέρω εγώ. Μπορεί... Υπάρχει περίπτωση εσύ να φύγεις, δεν νομίζω. Όχι, αλλά μπορεί να θέλω να την παίξω. Για Στέλιο. Όχι, ναι. Για Στέλιο. Εσύ δεν τυχαίνει να θες να την παίξεις, αλλά όχι δεν την παίξεις. Εσύ περιμένεις να την παίξω. Ναι. Δεν ξέρω τι θα παιχτεί βέβαια. Εγώ είμαι αυτόνομος, φίλε. Είμαι αυτόνομος. Δεν ξέρω τι θα παιχτεί τα Χριστούγεννα. Το παίζω μόνος μου. Κατάλαβες. Ό,τι γουστάρει καθένας. Ναι, είμαι αυτόνομος. Δεν παρακαλώ καμία. Το παίζω μόνο. Δεν έχω παρακαλώ. Απλά περιμένω, είμαι στο waiting. Πολύ waiting θα έχεις, αλλά... Ναι, waiting room. Φαντάζομαι, φίλε, ότι με τόσο waiting... Όχι οι άλλοι αν θα βγάλει τα ρούχα, με το που θα κάνει την κίνηση αυτή, ναι. Πιστεύω θα χύσεις. Με τόσο waiting. Όχι, εντάξει, είπα. Με το που θα κάνει αυτή την κίνηση, ρε. Γεια σου, Σταυρόλα. Όχι, δεν νομίζω. Εσύ εγκρατείς. Ναι. Έχω αυτοέλεγχο. Εγώ δεν έχω. Εγώ είμαι... Εσύ είσαι μπάρμπας. Σωστά. Καρβουνίδη, γεια σου ρε φίλε. Φύγετε γάμο της θα πεις τα κολοπέχνιδά μου μέσα μυθιά σου. Παρασκευή... Γεια σου και εσύ ρε φίλε. Ίσως να είναι και άλλοι. Καλησπέρα παιδιά, καλησπέρα. Ίσως να είναι και άλλοι. Τι να είναι κι άλλοι. Ίσως να είναι και άλλη την Παρασκευή. Κι άλλος. Αλή, με όμικρον γιώτα, αλή. Πολύ. Είναι πάλι με όμικρον γιώτα, ναι. Όχι με ποτηράκι. Ναι, το ποτηράκι το αντιλήφθηνο ότι δεν είναι, αλλά γίνε λίγο πιο γενικός. Είναι τύπου αυτού που μιλούσες τηλέφωνο πριν, ας πούμε. Ναι. Οκ. Κατάλαβες. Guest star δηλαδή. Ναι ρε παιδί μου, εντάξει, κατάλαβες. Οκ, είναι guest star. Σούσουρο να γίνεται και τέτοια. Γεια σου ρε Πέτρο. Εντάξει, τώρα άμα μαζευτούμε σε τέτοια φάση, δεν θα είμαστε εδώ. Ναι, αλλά ξέρεις θα καθίσουμε αλλού. Παρασκευή, μιας και θα έχει μπει και το ΚΑΣ από τις δουλειές μας, μπορούμε να πάρουμε και κάνα φαγόσιμο έξτρα, όχι τσίπς και μαλακίες, κάνα πιτσόνι ας πούμε. Ναι, σίγουρα. Να τσοντάρουμε όλοι 2-3 ευρώ, πόσα άτομα θα είμαστε του πούστη, και να πάρουμε δυο μεγάλες έτσι να χλαπακιάσουμε εδώ πέρα. Ξέρεις τι γουστάω να είναι εδώ πέρα και η μίξα. Το γατομόστακο. Ναι. Γιατί να παίξουμε μπουνίδια θες. Όχι, γουστάω να σας δω έτσι στο conflict. Δεν θα υπάρχει conflict καταρχήν, δεν θα μιλάμε καν μαλάκα. Εδώ σου λέω, καθόμουνα, πες εδώ κάθομαι εγώ τώρα έτσι, και αυτός από εδώ περνούσε. Ήμασταν eye contact και με έγραψε εδώ. Ναι, εντάξει, οκ. Μήπως δεν σε είδε λόγω υψομετρικής διαφοράς. Μα ήμασταν σχεδόν στην ίδια υψομετρική διαφορά. Όταν κάθεσαι με τον άντρα στο ίδιο. Ναι, εγώ ήμουν καθιστός, αυτός ήταν όρθιος. Και πάλι καθιστός είσαι πιο ψηλός. Στο μέτρο του ήμουνα. Αποκλείεται. Yes, I was. Τον κόβω και δεν θα πάρει και πολύ ώρα για τον κόψω, αλλά. Ναι, κατάλαβες τι μου. Ναι, αύριο. Αλλά αποκλείεται. Καλησπέρα, παιδιά, γεια σας σε όλους εκεί πέρα. Αποκλείεται. Εγώ πάντως θα το δω αυτό. Και γιατί θέλω να το ρωτήσεις. Καταρχήν, για ποιο λόγο ρε κερατά έβγαλες τέτοια αυρόγματα. Θα κρύβεται. Στο λέω. Δεν θα, δεν θα φαίνεται από εδώ το παράθυρο. Ούτε σε αυτό το παράθυρο. Γιατί? Θα κρύβεται. Γιατί είναι πούστης. Εγώ σας το είπα ότι είναι πούστης. Δεν με πιστεύατε. Ναζαρίνα, γεια σου. Ηλία, καλησπέρα. Λοιπόν, παιδιά, ξαναλέω. Δεν μπορώ να γράψω και σχόλια γάμο το κερατό μου. Κανάλι The Useless.
Like, subscribe, share, κοινοποιήσεις. Για όποιον θέλει να κάψει. Για όποιον θέλει να κάψει εγκεφαλικά κύτταρα. 2,5 ώρες βίντεο είναι, του πούστη, θα βαρεθείς, δεν θα βαρεθείς. Εγώ πιστεύω, φίλε, στο δεκάλεπτο θα αναζητήσουν όπλο για να αυτοκτονήσουν. Γιωργάρα μου, καλησπέρα φίλε. Sorry που δεν κοιτάω και από εδώ, αλλά έχω και το δικό μου κόνσεπτ από εδώ έτσι. Ναι, αγορικά είναι το κομμάτι στα αρχίδια. Προσπαθώ να γίνω. Εντάξει, εδώ πέρα η όλη φάση είναι free to go. Προσπαθώ να γίνω popular TikToker. Θα γίνεις. Το Αγίου Βερνάου. Γιατί δεν λες που αρχίσανε, ξέρω εγώ, να σε λένε «Α, εσύ δεν είσαι ο ψηλέας ο μαλάκας». Ναι. Που σε βάλανε εδώ, Ναι ρε μαλάκα, και λένε εσύ δεν είσαι από εκεί που... Τα πιτσιρίκια. Ναι ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα. Δεν ξέρω τι φάση πέφτει χθες με αυτό όλο το σύστημα. Εγώ πιστεύω ότι αρχίζει και γίνεσαι popular. Viral. Popular. Υπάρχει και αυτοκολλητάκι στο μεταξύ. Γεια σου Πάτρικ. Εγώ πιστεύω σε... Καραντινά. Κάνα εξαμηνάκι. Να. Εντάξει, θα έχεις... Γεια σου Τζένι, Τζενάκι. Πω, να τη Τζένι. 10 δισεκατομμύρια ακόμα. Μαλάκα πήγε η Τζένι. Αυτή που μπήκε χθες, η Τζένι. Ποια είναι η Τζένι? Η Τζένι είναι μια κοπέλα η οποία κοπέλα χθες μπήκε στο live. Να τα λέμε και αυτά. Να τα λέμε. Μας είπε μια καλησπέρα νομίζω και μετά. Και μας έγραψε στο μουνί της. Εξαφανίστηκε. Ναι, αλλά ξαναμπήκε. Ξαναμπήκε, αλλά δεν ξέρω γιατί. Ναι, ξαναμπήκε γιατί είναι σταθερή. Θέλει να φάει. Εχθές. Ήμασταν τρεις. Σε έδωσε το τέτοιο ότι σε γράφει, αλλά δεν σε γράφει. Όχι. Σήμερα που ξαναμπήκε, σε δείχνει τι? Ότι είναι σταθερή τύπισσα, είναι σταθερός χαρακτήρας. Μπαίνω και παρακολουθώ. Και θα ξαναμπω όμως. Βγαίνω. Θα ξαναμπω. Πουτανιά. Εγώ θέλω να δω τη γυναίκα σου όμως. Η γυναίκα μου πηδιέται με άλλους. Εντάξει. Με παράτησε ρε μαλάκα. Εγώ φταίω που κάθομαι σπίτι και την περιμένω. Η δεσποινή στο τσίρι. Πού είναι σοφά λόγια ακούστηκαν. Σωτηρία. Πάτρικ, τι εννοείς, με ποια σοφά λόγια λες, για ποια πράγμα. Σοφά λόγια ρε μαλάκα. Όταν ρουφάς από το βραστήρα, ναι. Καταλάβες, θερμαίνεται έτσι ο εγκέφαλος. Κατάλαβες. Παίρνει την κατάλληλη θερμοκρασία. Ναι, ρε παιδί μου, κατάλαβες. Και κατεβάζει σκέψεις, ιδέες, φιλοσοφία. Ναι, φυσικά. Καταλάβες. Γιατί όχι. Χούσκερ. Hello, my friend. Ποιος όλος είναι? Ποιος είναι ο Χούσκερ, μάλλον? Τα είπε ο κύριος με τα γυαλιά. Επειδή λέει πολλά τώρα τελευταία, πες μου λίγο σε παρακαλώ. Σπανέ, πού είσαι φίλε μου? Φίλε μου, Σπανέ, πού είσαι? Τι λέω, τι Χούσκερ, μαλάκα, κορυδεύω αυτόν να. Μαλακίες, εδώ σε λένε κογιώτε. Τον άλλον το λένε Βαγκέρα. Βεγγέτα, μη γαμίσω. Εσένα σε λένε εμένα με λένε IDK, μαλάκα. Εσύ που είσαι IDK, τι να πω? IDK τσικολάτα. Λοιπόν, θα τα αλλάξω, μαλάκα, δεν μ' άρεσε. Νιώθω ρηγμένος. Όχι, νιώθω ρηγμένος να πάνε. Ωραία, περίμενε. Δηλαδή, εσύ, ξέρω εγώ. Περίμενε. Τι IDK. Περίμενε. Λες και με μάρκα αυτοκινήτου να πούμε. Ούτε μάρκα αυτοκινήτου. Ήσαρε, πώς τι. Σπανός έκανε κοινοποίηση, σε ευχαριστώ φίλε μου. Δεν ξέρω. Φίλε μου. Πήρε να κάνεις καμιά μαλακισμένη ιδέα. Ναι, μαλάκες, δεν έχεις καμιά μαλακισμένη ιδέα. Όταν είπε, λέω ότι είπες σοφά λόγια, όταν είπες ότι η Τζένι είναι σταθερός χαρακτήρας. Είναι σταθερός χαρακτήρας. Είναι σταθερός χαρακτήρας. Άκου. Αλλά η Τζένι έχει φύγει τώρα πάλι. Έχει φύγει, αλλά θα μπει αύριο. Καταλαβες. Ναι, τώρα φαίνεται ότι εισέγραψε στο μουνί της. Και ο Αστερίας. Όχι όμως. Θα μπει αύριο και θα δώσει το παρόν. Oh, yes. Γιατί είναι σταθερός χαρακτήρας. Λάσκ. Πάμε λίγο κοινοποίησεις, παιδιά. Πάμε λίγο ταπ-ταπ, έτσι. Δώστε λίγο γκαζάκι. Τι ταπ-ταπ. Το άλλο δεν το είπα. Περίμενε. Φεύγω από εδώ, έτσι. Χθες το πρωί. Σήμερα το πρωί. Και μου σκάει έτοιμα ακολούθησης. Από μένα που κλαίτε. Από μια κοπελιά από τη Μύκονο. Από τη Μύκονο. 25 ετών. 25 ετών. Και αρχίζει να με λέει και τι καψούρα που σε είδα τη φωνούλα σου εκεί στο live και σε ερωτεύτηκα κτλ. Και λέω what the fuck bro. Εγώ τώρα τέτοιο. Μην το έχεις και πολύ εμπιστοσύνη γιατί μπορεί να κάνει ρηπαπά από κάτω. Κατά Μύκονο τώρα είναι λίγο ύποπτο. Όχι, έστειλε φωτογραφία. Το ρηπαπά της. Το μη ρηπαπά της. Το θηλυκό ρηπαπά της.
Καλά, εντάξει, μην το εμπιστεύεσαι γιατί. Δεν το εμπιστεύτηκα, αλλά οκ. Κολοτρυπίδα. Έλα ρε κολοτρυπίδα. Πω μαλάκα, γίναμε κολοτρυπίδα. Υπάρχει άτομο που λέγεται κολοτρυπίδα. Ναι. Αυτό θα μπορούσε να δώσει εδώ είναι, βγήκε για δευτερόλεπτα. Θα μπορούσε να είναι κολλητός μου. Πάμε παιδιά, χτυπήστε. Τάπι. Σε φέρει. Άρμπι σε φέρει. Γεια σου φίλε μου και εσένα. Έλα. Πες για το κρού σου ότι είσαι ο κογιότ που έχεις κρού. Είμαι ο κογιότε. Ναι, και έχεις κρού. Είμαι ο κογιότε και έχω και κρού. Έχει κρού, έχει. Παιδιά, δεχόμαστε και δωράκια. Όποιος έχει, στέλνει έτσι. Εντάξει, μην είσαι τόσο ξεφτύλας, ρε φίλε. Δεν ζητιανεύω. Είπα, όποιος θέλει. Είσαι chief of the crew. Είσαι ο chief commander of the crew. Είμαι ο chief commander, the mastermind. The mastermind of the crew. Holy shit, motherfucker. Πώς θα μιλάω στα αγγλικά γάμο το στάγιο. Δούκος, έλα ρε Δούκο. Σωτηρία, να τη σωτηρία. Πού είναι η γυναίκα μου. Εμφανίστηκε. Μαλάκα. Έφυγε ξανά. Να τα είδες. Πήγαμε τσεκάρι. Μπαίνει τσεκάρι ότι είσαι εσύ εδώ. Καταλαβαίνεις. Μπαίνει τσεκάρι. Θα ξαναμπεί αργότερα. Καταλαβαίνεις. Είναι πονηρή. Είναι πονηρή η σωτηρία. Είναι αλεπουδιάρα. Ο Σωτηράκης. Να τι πάλι μπροστά μου εσείς λέει. Εδώ με τον άντρα σου είμαστε. Είναι δικιά σου. Εντάξει. Είναι πονηρή. Μπαίνει. Τσεκάρι. Κατάλαβα και βγαίνει. Λέει εντάξει, οκ. Πρώην άντρα. Ναι, ρε, χωρίσαμε, ρε μαλάκα, δεν τα έμαθες. Oh shit. Ναι, ρε μαλάκα. Γιατί? Ήταν. Τι σου έκανε? Γιατί, εμένα τι με έκανε. Με παράτησε στο σπίτι, μαλάκα. Τι του κάνες? Με παράτησε στο σπίτι, στέλνε. Ρε Σωτηράκη. Με παράτησε στο σπίτι. Ρε Σωτηράκη. Πες τα. Ρε Σωτηράκη. Δεν μου έδινε σημασία. Όχι, τι. Ρε ξεφτύλα. Κοίταξε, όχι δεν την έδινα σημασία. Απλά έδινα σημασία σε συγκεκριμένα σημεία. Καταλαβες. Το είπε και πριν, δεν του δίνει σημασία. Κλαόντιο, γεια σου φίλε μου και σένα. Όχι ότι. Όχι. Δινόταν σημασία, αλλά δινόταν σημασία σε συγκεκριμένα σημεία. Καταλαβες. Δεν έδινα σημασία τελείως. Γιατί όμως. Καταλαβες. Angel Bull, καλησπέρα. Σωτηρία μου, γιατί αγάπη μου γλυκιά. Εδώ πέρα γίνεται δουλίτσα. Στεναχωρέθηκα τώρα όμως, γιατί. Μαλακά, δεν θα το πιστεύω. Κι εγώ στεναχωρήθηκα. Το αριστερό σου ή το δεξί σου? Όχι, ολόκληρο. All my body. Ναι, όλο. Από πάνω κάτω. Κατερίνα, μια Κατερίνα. Καταλάβες. Παιδιά μου, καλησπέρα Κατερίνα. Έφυγε η Κατερίνα. Ένιωσα θλίψη, ένιωσα παρακμή, ένιωσα. Ήτανε διάφορα συναισθήματα και μάλιστα μπερδεμένα. Γι' αυτό δεν μπορούσε να κοιμηθείς. Και μάλιστα ταινία. Ναι. Μετά λοιπόν θύμισα στον ύπνο, κατάλαβες. Μαλαφάκα. Ναι, ήταν δύσκολο. Σωτηράκη, γιατί κοπέλα μου. Γεια σου Ιουλία, καλησπέρα. Με πούλησε για μισό κιλό ελιές, φίλε. Για ψωροδεκαρές. Για μισό κιλό ελιές, από αυτές τις θρούμπες. Θρούμπες κιόλας. Ναι. Καλησπέρα Ιουλία. Λοιπόν, για όσους ήρθανε τώρα, παιδιά, ξαναλέω. YouTube κανάλι The Useless. Θα δείτε μια έτσι μαυροπράσινη φωτογραφία σαν εικόνα προφίλ, να το πω έτσι. Θα δείτε 3 στούντζα εκεί πέρα. Θα μιλάνε για ό,τι μπορεί να σας κάψει τον εγκέφαλο. Είναι το κρου του Κογιότε. Ναι. Like, subscribe, share, καμπανάκι, din, αλαντίν. Και αν έχετε βαρεμάρα και θέλετε να καείτε, απλά μπαίνετε και το βλέπετε. Έλα. Αφροξυλάνθη, έλα και εσύ στη ζωή μας. Εντάξει. Πολλοί κόσμος τελικά δεν θέλει. Πώς είπες στο κανάλι. Και ξαναλέω, The Useless. Η άχρηστη με λίγα λόγια. Μ' αρέσει γιατί έχουμε αγγλόφωνο παραγωγό εδώ πέρα. Εννοείται αυτό. The Useless. Δηλαδή ο Chief Commander of the Crew είναι και αγγλόφωνο. I am the mastermind, the master commander of the time. Είσαι international. Εννοείται. Save the night, you motherfucker. Save the night, motherfucker. Πάτρικ, τέτοια θα βάζω. Σε προειδοποιώ, θα καείς. Τέτοια θα βάζω. Να πάει να γαμηθεί τέτοια.
Το μπλοκάνι του Καρχαρία τύπου. Τέτοια. Μα αυτό έπαιζε και χθες. Ναι, εδώ πέρα δεν είχαμε θέμα, νομίζω. Δεν ξέρω, ρε. Θα δείξει. Μπράβο. Άμα δεν δείτε τίποτα αύριο. Έλα Τζόνι μου, έλα Τζόνι αγόρι μου. Αδερφέ μου. Το λένε σφίχτερ. Κοίταξε, να σε πω. Θα μπορούσες τώρα. Ναι. Εντάξει, είσαι ο Κογιώτε. Ο Κογιώτε. Αλλά ρε φίλε. Πρέπει να βρούμε όνομα για σένα. Ναι, γιατί νιώθω ρηγμένος. Νιώθω ρηγμένος, θα πάω να κάνω θέλει. Νιώθω ρηγμένος. Δηλαδή ο άλλος λέγεται... Πετάξτε καμιά ιδέα. Πώς τον είπαμε τώρα. Βεγγέτα. Αυτό το μπούστι. Εσύ Κογιώτε. Και εμένα με βάλατε μια μάρκα αυτοκινήτου ρε μάλακα να πούμε. Δεν είναι μάρκα αυτό. Τι σκάτα είναι. ID μάλλον να πούμε. Το IDK σημαίνει I don't know. I don't know από μόνος μου. Καταλαβες. Nobody. Ο nobody. Ο nobody. Ο κανένας. Ο κανένας. Πώς γίνεται αφού να είμαι. Ναι, αφού να είμαι ρε μαλάκα, τι ο κανένας να πούμε. Κανονικά θα έπρεπε να μην φαίνομαι καν και να ακούγεται μόνο μια φωνή. Έτσι αόριστη. Για να κολλάει και το nobody. Ναι, και να είμαι ο nobody. Όχι, δεν λέει. Μετά δεν πάει το εικονίδιο, κατάλαβες. Είμαστε τρεις. Στην εικόνα φαίνονται τρεις, αλλά. Ναι, θα φαίνονται δύο, θα έχετε περισσότερο χώρο στον καναπέ. Ναι, ένα. Δεν λέει όμως. Και δύο θα είναι η φωνή. Δεν The λέει. voice. Δεν λέει, σου λέω. Γιατί γράφει 3 human. 3. Ναι. 3 guys. No plan. Useless. The useless. 3 guys. Ναι. No plan. Καλά, no plan αυτό είναι το μόνο σίγουρο. No plan γενικότερα. Είμαστε. Αλλά. Πώς σε βγάλουμε ρε μαλάκα. Κάνε ψηφοφορία. Δεν μπορώ να κάνω ψηφοφορία. Κάνε ψηφοφορία. Μπορώ να κάνω ψηφοφορία στο. Όχι στο Insta. Στο Δημαρχείο. Ναι, αλλά πρέπει να βρούμε δύο ονόματα για να κάνουμε ψηφοφορία, βρε μαλάκα. Οκ. Δηλαδή, IDK ή Nobody. Ψηφίστε. Γιατί πρέπει να. Γιατί παράδειγμα, ρε, παράδειγμα σου λέω. Γεια σου ρε Νίσλ, Ντίνα. Και το ένα και το άλλο είναι για τον Πούτσο. Πάλι ρηγμένος είμαι. Είμαι οριγμένος. Μήπως να βγω οριγμένος. Με γκρίκλεις. Τώρα είμαι μόνος. Είμαι οριγμένος. Δεν είναι κι όλος ο μαλάκας αυτό να βοηθήσει. Ο Βεγγέτα. The Useless Life. Νομίζω δεν. Μπες λίγο στο άλλο το κανάλι να δω. Όχι, δεν είμαστε useless life. Δεν είμαστε The Useless Life. The useless σκέτο. Δεν έχω και την εικόνα. Δεν μπορώ να σου στείλω την εικόνα τώρα να τη δεις. Τελείως σκέτο, ρε. Δεν είχαμε καμία έμπνευση. Μπες μία στο κανάλι. Θα τη δείξω με την κάμερα τουλάχιστον. Πού είσαι Πάτρικ, περίμενε. Πού είσαι έτσι μαλακή. Αυτό εδώ είναι. Αυτό εδώ είναι useless. Δεν είναι useless. Αυτό είναι Πάτρικ. Έτσι γράφεται. Αυτό είναι. Τώρα μας λείπει ο τρίτος όμως. Απλά μας λείπει ο τρίτος σήμερα, παιδιά. Δεν είναι κάτι. Και εμείς εδώ είμαστε. Μαλάκα μας είδα στο 12. Μας είδα... Τι λέει ρε μαλάκα. Κάτσε τώρα θα δεις, θα πάρουμε και μια εγγραφή παραπάνω. Τι λέει ρε Θα το δεις. Ο Πάτρικ δεν αστείευεται. Ο Πάτρικ είναι σοβαρός. Ο Πάτρικ είναι σοβαρότατος. Ο Πάτρικ θα μπει στο κρού του Κογιώτε. Καλά, σίγουρα. Μπείτε εκεί πέρα να κάψετε κεφαλικά κύτταρα. Τι μόνο κάψουμε, μαλάκα. Πραγματικά. Θα σου έρθει ειδοποίηση τώρα να μου πατήσει κάποιος τέτοιο. Όχι. Πραγματικά. Γεια σου Λουκό. Ναι. Κάποιος πρέπει να βαριέται πάρα πολύ τη ζωή του μαλάκα. Για να κάτσει να δει τρεις μαλάκες να λένε παπαριές. Ναι. Εντάξει. Πρέπει να είναι τελείως... Γεια σου Σταυρολά. Δηλαδή είτε άντρας είτε γυναίκα, ναι, αλλά είτε ουδέτερο είτε ξέρω εγώ. Αυτό το 2,5ωρο που τραβούσαμε χθες, να. θα μπορούσε να ήταν ταινία. Ταινία.
στο YouTube. Γιατί υπάρχουν και ταινίες που είναι 2,5 ώρες και λες μια μαλακία, τη μισή θα είναι, ας κάτσω από το δρόμο. Ναι, σωστά. Δεν έχει τύχει να δεις τέτοιες ταινίες? Και μια και δυο. Τρεις στο σύνολο. Ναι, αλλά πρέπει να είσαι πολύ καμένος για να δεις αυτό το πράγμα. Τέλος πάντων, προσωπική άποψη, εντάξει, οκ. Εμείς το κάνουμε, αλλά για μας. Παίζει να είναι πολύ, εγώ δεν το βλέπα. Ίσως όμως θα έβλεπα τα 10 πρώτα λεπτά. Θα έλεγα, φίλε, θα κάνω να δω ρε μαλάκες, 10 λεπτά. Θα καθίσω. Θα καθίσω να δω 10 λεπτά, να πάω να καθίσει. Και μόλις ένιωθα να βράζει ο εγκέφαλος, το μπούλο και μπλοκ. Προσωπική άποψη. Κοίταξε να σου πω κάτι. Και 2 δευτερόλεπτα να δει ο άλλος, μετράει σαν προβολή. Ναι ρε φίλε, αλλά συνειδητοποιείς ότι αυτό που πάμε να κάνουμε κάνει κακό. Έχω μπλούζα ο ΑΕΔ, νομίζω μπορώ να το δω όλο. Αυτός θα μπορούσε να είναι κολλητός μου. Λοιπόν, θα μπορούσαμε, ξέρω εγώ, εντάξει, να πούμε ότι κάνουμε και κακό στην κοινωνία. Όχι. Ναι. Γιατί κάποιος ο οποίος είναι στα πρόθυρα ψυχολογικών προβλημάτων, ξέρω εγώ, ιστός κακοματά, αυτό είναι ένας λόγος να πηδήξει μια ώρα αρχίτερα. Όχι. Μόνο εμείς δεν πηδάμε, να ξέρεις. Εμείς σίγουρα δεν πηδάμε. Εμείς πλαστικάκια. Τέλος πάντων, προσωπικές απόψεις. Πάτρικ, το βρήκε στο κανάλι. Με 2 ατομάκια κάτι γίνεται εδώ μέσα. 2 ατομάκια, έχουμε 2 άτομα. Yes, it is. Όχι ρε μαλάκα, απίστευτο. My dark side. The dark side. Το ψάχνω. Ψάξε, δεν θα το βρεις. Ψάξε, δεν θα το βρεις. Ψάξε, δεν θα το βρεις. Πουδανιά. Δες μαλάκα τι κράτησε. Αν μπεις εκεί στις ειδοποιήσεις σου, γιατί εμένα εκεί μου το πέταξε και το βρήκα. Γεια σου ρε φωτάρα σαγάνι. Αν μπεις εκεί στις ειδοποιήσεις που σου λέει ποιος ανεβάζει και τι, μπορεί να στο πετάξει και εκεί μέσα αδερφέ. Για ψάξω το μήνυμα. Μαλάκα δες τι κράτησε για φωτό. Είστε επικεντρωμένοι και οι δύο σε μένα. Αφού εσύ είσαι ο chief commander of the crew ρε μαλάκα. Είμαι ο mastermind. Εν τω μεταξύ φαίνεσαι από εκεί, από εδώ δεν φαίνεσαι. Εντάξει, ναι. Ξέρεις τα αρχίδια σου με κασμά είσαι για τον Μπούτσο είσαι ρε μαλάκα. Για τον Μπούτσο είσαι ρε μαλάκα. Τίποτα, ούτε μισό κιλό ηλιές ρε μαλάκα, ούτε τα κουκούτσια ρε μαλάκα. Τα σάπια εκεί. Να κάνω μια ερώτηση. Το σκουμπόξιλο πίσω τι ρόλο βαράει. Όταν θα έρθει ο Βεγγέτα, καλά. Αυτή η μαλακία τέλος πάντων η όρθια. Έλα ρε Γιώτα. Θα κάνει ζημιά ρε μαλάκα. Μπήκε η φίλη μας η Γιώτα ρε. Γεια σου ρε Γιώτα. Θα κάνει ζημιά στάνταρ, οπότε η σκούπα πρέπει να είναι, ξέρεις, εκεί. Ο Ζήτων που έκαμε δηλαδή. Εκεί. Γιατί ο άλλος είναι ζημιάρης. Είναι ζημιάρης. Ναι, είναι ζημιάρης. Ναι, λίγο με τα πατάτια χθες είχε. Για πατατάκια, γενικά ζημιάζει μαλάκα. Εγώ πιστεύω ότι αν πάει να γαμίσει και στην καπότα θα κάνει ζημιά. Δηλαδή εκεί πέρα που σκίζει το τέτοιο, καταλαβες, θα κάνει ζημιά. Γιατί είναι τέτοιος. Γεια σου ρε Γιώτα. Όχι φίλε μου. Κατάλαβες. Τέλος πάντων. Να πάει να γαμίσει. Η Γιώτα τι κάνει, θέλει να κάψει τα κεφαλικά. Η Γιώτα μας κάνει tap-tap. Τα κεφαλικά της κυτάρα θέλει να κάψει. Η Γιώτα μας πατάει tap-tap και δεν ευχαριστούμε πολύ. Αυτό δεν πρέπει να το δεις Γιώτα, γιατί ό,τι έχεις κάψει για άλλους λόγους. Τώρα δεν χρειάζεται να κάψει και αυτά που έχουν μείνει. Εντάξει. Δεν θα δούμε, ποιο είναι μέσα. Αντίθετα στη φύση. Τι να βάλω μαλάκα, εκτός από σκουπόξυλο.
Εκτός από σκοτώ. Αυτό τι είναι. Να, κάτι τέτοια πρέπει να... Πω ρε μαλάκα, να αυτά δεν μπορώ. Τέλος πάντων. Γεια σου ρε Θόδωρα. Τι να σε βάλουμε ρε μαλάκα. Τέλος πάντων, θα βρούμε. Θα βάλω από εδώ και θα κάνω κάτι. Τι πιστεύετε ότι θα του πήγαινε για ψευδόνυμο? Ναι, για πείτε ρε μαλάκες. Πάτρικ, πέτα καμιά ιδέα. Πάτρικ. Εγώ είμαι ο Κογιώτε. Ο Πάτρικ. Βρήκε πολύ καλό τέτοιο. Είναι ο Πάτρικ. Ναι. Κατάλαβες. Δεν ξέρουμε όμως. Ή ξέρω εγώ θα μπορούσα να είμαι ο Μπόμπος Φουγκαράκης. Ή ο Καβούρης. Ο κύριος Καβούρης. Ο Καλαμάρης. Όχι ρε μαλάκα, είμαι εγώ Καλαμάρης. Ναι, αλλά να σου πω κάτι. Έχουμε ξένα αλλά ονόματα. Αλλά είμαι ο κύριος Καβούρης. Έχουμε ξένα ονόματα εμείς. Δεν ταιριάζει τώρα ένα ελληνικό με σένα. Γιατί είναι international το τέτοιο. Θα μπορούσε ο τέταρτος που θα έρθει να λέγεται για Χαμπίμπι. Κατάλαβες. Να πιάσουμε και λίγο. Ο τύπος με τα γυαλιά. Να πιάσουμε κατάλαβα. Να πιάσουμε κι άλλους. Είναι πολύ general, ρε φίλε. Μια σου ρε Ειρήνη. Είναι πολύ general. Τύπου Βεγγέτα, τύπου Κογιώτε, κάτι τέτοιο να ταιριάξει σε όλο αυτό το. Ο κύριος, πώς τον είπαμε, γάμο το στάνιο μου. Τον ξέχασα, ρε μαλάκα. Ο κύριος Καβούρης. Ναι, κύριος Καβούρης. Κύριε Καβούρη, θα σας λέω. Όχι, ρε μαλάκα, μαλακία είναι. Απλά πέταξα μια κατάλαβη. Δηλαδή, ο Μπομπ. Τρόσπε. Πώς τον είπαμε? Τρόσπε. Όχι, ρε μαλάκα. Πάτρικ. Ο Πάτρικ. Πέτυχε πολύ καλά. Α, αγγλικά περιμένετε γιατί ψάχνω και το κανάλι. Εντάξει, πάρε το χρόνο σου. Ο Πάτρικ. Νίκος Κύρος. Είναι πολύ καλό. Καταλαβες. Ναι, είναι ο Πάτρικ. Είναι πιασάρικο. Είναι πιασάρικο. Καταλαβες. Εσύ Κογιώτε, εντάξει, είσαι ο. Ναι, έχεις το κρου. Όχι, λοιπόν. King. Τι? King. Τι King ρε μαλάκα. Τι King ρε μαλάκα. Βασιλιάς ρε μαλάκα. Πω ρε μαλάκα, τι παπαριά καμαρωτή είναι αυτή να πούμε. Παπαριά καμαρωτή. Γεια σου Μαράκι. Πάμε Μαρία. Δώστε πόνο. Πού να δώσει πόνο, εδώ πέρα εμείς πονάμε να πούμε. Τα μυαλά μας πονάνε. Τα μυαλά μας πονάνε. Μας πονάνε 24 λεπτά με αυτές τις μαλακίες που. Βασικά για να πονέσουν τα μυαλά μας πρέπει να έχουμε μυαλό. Μαλακιά. Είδες. Πού και εγώ. Πού και πού με θυμάσαι. Πού και πού με αγαπάς. Τέλος πάντων. Κάτι θα βρω. Δεν περιγράφω άλλο. Ποιος δεν περιγράφει? Εγώ. Α, όχι ρε μαλάκα, εντάξει, περιέγραψε. Για να πες ρε Πάτρικ. Πάρε ρε μαλάκα το κρου. Εντάξει. Ναι. Οδήγησέ το ρε μαλάκα. Σωτηράκι, πες ένα παρατσούκλι για τον Πέτρο. Επιτέλους. Ο επιτέλους. Το βρήκε. Ο επιτέλους. Επιτέλους μάλλον το βρήκε. Α. Μάλλον το βρήκε, γι' αυτό είπε επιτέλους. Εντάξει, για ψευδόνυμο θα ήταν πρωτότυπο. Ο επιτέλους. Ο επιτέλειος. Όχι, ο επιτέλους. Σε απλά πράγματα, να μείνουμε σε απλά πράγματα. Ξεκινάει από μη. Από μη και τελειώνει σε άκα. Α, είμαι ο μαλάκας. Όχι. Α, τι. Όχι ρε φίλε, όχι δεν είσαι μαλάκας. Ο μουνόπανος, από μη. Σουλάει, γεια σου ρε φίλε. Ναι, η σωτηρία λέει ναι. Τι θα έλεγε η πρώην μου ρε μαλάκα. Παίζα σοβαρά την πρώην μου. Χα, πολύ αστείο Για πιο απ' όλα Πάτρικ, βοήθα λίγο. Like, subscribe, share, καμπάνες, καμπανάκι, διν, Αλαντίν. Όχι ρε μαλάκα, τι. Σιγά μην κυκλοφορώ εδώ πέρα με κάνει λιχνάρι να πούμε και το τρίποντα. Εδώ τα αρχίδια μου τρίβω και δεν βγαίνει καμία ευχή, να ξέρεις. Είναι μούφα όλα αυτά. Άμα τρίβεις αντικείμενα δηλαδή και τέτοια είναι μούφα. Να αφήσει τον κύριο με τα γυαλιά ήσυχο. Είναι μούφα. Δηλαδή αυτό που λένε τρίβω λιχνάρια, τρίβω τείχους, τρίβω το τυρί. Γενικά είναι μούφα, δεν βγαίνει καμία ευχή. Ζήλεψα, πρέπει να βάλω κι εγώ κάτι. Δεν μπορώ. Βάλε το. Βάλε τη σκούπα στον κόλο σου. Όχι, θα βάλω αυτό και εσύ θα έχεις βάλει κάτι. Θα βάλω αυτό που έχει το 1908 και αντιπροσωπεύει την ομάδα που μου αρέσει. Άρε Ηρακλάρα ρε μαλάκα. Ηρακλάρα δεν είμαι καλά. 1908, Πανάθα, μόνο. Τι λες ρε μαλάκα, σκαζός. 1908 μαγκής.
Ηρακλής μόνο, Ηρακλής. Γιατί ο Ηρακλής το 1908. Ναι, μαλάκα. Για να μην σε πω το 1998. Εντάξει, χάος. Βετζίνι. Είμαι ο Βενζίνης. Βετζίνι. Τι Βετζίνι, αφού να στο γράψω, περίμενε, γιατί είσαι και άσχετος από αγγλικά. Ναι, τι. Βετζίνι. Το τζίνι. Το τζίνι. Και τι θα κάνω εγώ, δηλαδή τι το τζίνι. Θα πετάς πάνω σε μαγικά χαλιά. Μαλακία. Να ξέρεις, μαλακία. Όχι, ξέρεις, μαλακία. Θα εκπληρώνεις ευχές. Η μόνη ευχή που μπορώ να εκπληρώσω και αυτή κουτσί είναι άμα θέλει κάποιος να γαμηθεί. Έτσι, και αυτή κουτσί, δηλαδή άμα θέλει ο άλλος ή οι άλλοι, κατάλαβες, με καμιά μπάμια. Μπορώ. Ευχαριστώ για το follow. Αλλά μην έρθει και με κάθε παιδί περιμένει να δει κανένα 20 πόντο. Δηλαδή στους 5 πόντους, 6 πόντους, κατάλαβες. Ναι. Στους 6 πόντους. Τέτοια ευχή μπορώ να κάνω. Κατάλαβες. Αλλά γενικά δεν. Οι κυρίες του live παρακαλώ να προσέλθουν στη σειρά. Για το εξάποντο. Πάτρικ, ευχαριστώ για το follow, φίλε. Το βρήκες στο κανάλι, δεν μου είπες. Ρε γάμισε εδώ το κανάλι, ρε μαλάκα, να πούμε. Εδώ πέρα ψάχνουμε το όνομα, να πούμε. Βαλάντο, καλησπέρα. Το βρήκε, ναι. Έκανε subscribe. Βρήκε το όνομα. Έκανε subscribe. Όχι, το όνομα θέλουμε, ρε μαλάκα. Α, γάμισε το κανάλι. Για το κανάλι τον ρώτησα και με λέει ναι. Εσένα σε νοιάζει το κανάλι γιατί είσαι το κρου. Καταλαβαίνω. Για όνομα σου. Εμένα όμως με νοιάζει το όνομα γιατί. Τι άντικε και αντιμάλε. Έκανε και sub. Δεν ξέρω. Θα το τεστάρω. Δεν τζίνι είπε. Τι δεν τζίνι, ρε, τι μαλακές για όνομα σε λέει το δεν τζίνι, ρε φίλε, τι να πω. Παπαριές και αμαρτές μου. Τι περίμενες από τον Πάτρικ τον Αστερία. Επειδή εσύ έχεις καλό ψευδόνυμο να πούμε. Έκανε sub. Εμένα με πετά στη μαλακία να πούμε του τύπου ο Τζίνις. Ποιος Τζίνις, ρε μαλάκα να πούμε. Έκανε subscribe, όντως. Όχι, έχουμε 2. Άρα μαλάκα. Γίγαντας ο Πάτρικ, μαλάκα. Είσαι σίγουρος ότι δεν θα το κάνεις? Ευθυμάρα, πού σε ρε μαλάκα. Πού σε ρε Ευθύμη. Τέλος πάντων. Ας συνεχίζουμε. Ναι, παιδιά ψάχνουμε όνομα για το μαλάκα. Για τον Ψηλέα. Ο Ψηλέας εσύ είσαι. Εγώ είμαι η μέση κατάσταση. Με περνάς ρε μαλάκα. Ποιος σε περνάει ρε μαλάκα, είναι 90. Σήκωνα τις μετρήσεις. 1,88 είμαι. Σήκωνα τις μετρήσεις σου. Α, εκεί πέρα φίλε δεν είναι. Και εκεί χάνεις. Το 20 με το ταλιράκι. Και εκεί χάνεις. Το ταλιράκι δεν μπορεί να πάει πάλι. Το ταλιράκι. Γι' αυτό σε λέω τι μαλακία, τι τζίνι. Και η ευχές, κατάλαβες. Μαλακία. Όχι, μαλακία. I'm sorry. Next. Ο Γκρου. Ο Γκρου to the crew. Ο Γκρου to the crew. Ο Γκρου. Όχι, δεν μ' άρεσε. Μαλακία. Τι? Από το Minions είναι. Ο Γκρου. Ναι. Α, ναι ρε μαλακά. Αυτό με τη Μητόγκα. Ναι. Όχι. Η Γιώτα τι λέει, είναι μέσα? Η Γιώτα έχει φύγει ώρα τώρα. Να, είδες μαλάκες. Πού πήγε η Γιώτα? Δεν ξέρω. Άκουσε τη συμβουλή μου. Για να μην κάψει εγκεφαλικά της και Ναι, τα παραπάνω. άκουσε τη συμβουλή μου. Σωστά. Αυτό είναι. Σωστά. Σωστά. Εκπλήρωσα μια ευχή. Ο Doom. Εκπλήρωσα μια ευχή. Όχι ρε, όχι Doom. Ναι, τι καλά, τι Doom, τι. Doom Σπύρο Σπέρο. Ξέρεις, έχεις δει το Έχω Avengers. δει. Τι, ποιο? Το Avengers. Ναι. Τους εκδικητές. Ναι. Ωραία. Ο Iron Man Ναι. γυρνάει μετά. Γυρνάει. Ναι, είναι να γυρίσει. Α, είναι να γυρίσει, δεν έχει γυρίσει. Είναι να γυρίσει στους Σαν εκδικητές. εισιτήρια. Αλλά σαν έχει πέσει, τι. Ο Dr. Doom στην ουσία. Νόμιζα έχει πέσει Αύγουστο θα και είναι δεν ο ίδιος εισιτήρια. ηθοποιός, αλλά με άλλο όνομα. Με άλλο όνομα, γιατί τρεπόταν με το πρώτο. Δεν θα είναι ο Τόνι Σαβάλας. Αυτός πέθανε. Γιατί πέθανε, αφού Αυτό γύρισε. σκότωσε άλλος ο Μαλάκας, ο Κράτος. Ο Κράτος. Ο Θάνος. Ποιος Θάνος? Έναν. Εκείνη η μόβια ιδέα. Δεν ξέρω, θα βάλω την ταινία να δω. Νίκο. Βασικά να τη ξαναθυμηθώ, νομίζω την έχω δει τη μαλακία. The Avenger. Όχι, Το Last Battle, σίγουρα την έχω δει. Δεν θυμάμαι όμως, καταλάβες. Την τελευταία μάχη που είναι. Τελευταία τώρα μάχη. το έχει όχι. Την Παρασκευή έχει ένα Avengers, αλλά δεν είναι το τελευταίο. Το ποιο? Την Παρασκευή τώρα που μας έρχεται. Ναι. Έχει τους εκδικητές. Αλλά δεν είναι το τελευταίο. Νομίζω. Δεν είναι το τελευταίο. Πρέπει να... Αυτό με τα πετράδια μου, ρε. Αυτή την ταινία πάντως που είδα εχθές, μια παπαριά και μισή ήταν. Πώς τη λέγανε ρε μαλάκα? Δεν ξέρω ρε μπρο. Πώς τη λέγανε γάμο το στάνιο μου?
Ό,τι ξέμεινε. Ο Runner. Κάπως έτσι λεγόταν η ταινία, μια μαλακιά και μισή ήταν. Αφού είπε ότι της άρεσε. Ναι, μόλις τελείωσε κατάλαβα ότι δεν μ' άρεσε. Καταλαβαίνεις. Ο Μπίλιας μαλάκα. Ο μπιφτεκάς γυρνάει το μπιφτέκι. Όχι, δεν γυρνάω κανένα μπιφτέκι, ούτε ψήνω κανένα ψάρι από τις δύο μερικές και μαλακίες. Δεν είπα ότι είσαι πούστης. Εντάξει, να τα ξεκαθαρίσουμε λίγο. Δεν σε είπα πούστη. Να ξέρεις. Να διευκρινιζόμαστε. Καθένα στη θεσούλα του. Δεν σε είπα πούστη αρχικά. Κατά δεύτερον, Ναι. χθες έλεγες ότι αυτή η ταινία γαμάει και δεν ξέρω εγώ τι και τώρα μου τα γυρνάς. Ναι, αυτό θέλω να σε πω. Ότι όσο διαρκούσε η ταινία, καλή ήταν. Μετά, όταν τελείωσε, συνειδητοποίησα ότι τελικά ήταν μια μούφα και μισή. Ήταν μια μαλακία, τίποτα. Πούτσε. Καταλαβαίνεις. Roadrunner. Όχι, ρε μαλάκα, τι μου. Επειδή αυτός είναι ο Κογιώτε. Το Κογιώτε. Αυτός είναι ο Κογιώτε, ο The Crew. Άμα έτσι να το πούμε και Σιλβέστρος. Άντε, βρείτε κανένα όνομα, μην είστε μαλάκες. Ρωτήστε ChatGPT, δεν ξέρω τι δεν. Ρωτήστε. Ρε μαλάκα. Τι! ChatGPT ρε μαλάκα. Είσαι τελείως μαλάκας. Γιατί? Στο λέω, να το ξέρεις. Γράψτε του. Έχουμε 3 άτομα. Ο ένας είναι ο Κογιώτε. Ο άλλος είναι ο Βεγέτα. Ναι. Θέλουμε όνομα για τον τρίτο. Για τον Ηλίθιο. Και να γράψει ο Ηλίθιος. Μαλάκα θα το γράφω εγώ, αλλά τώρα είμαι στο live, αλλιώς θα σου λέω. Γεια σου Κατερίνα. Όχι, εγώ θέλω, δεν θέλω ρε φίλε. Δεν θέλω να μπει η τεχνολογία σου ζωή μου. Καταλαβες. Θέλω να με πούνε. Να σε λένε εσένα ChatGPT. Όχι. Θέλω να με πούνε προσωπικά τα άτομα, κατάλαβες, τι προτείνουνε. Οι δύο που είναι μέσα τώρα. Αυτοί οι δύο δεν μας απασχολεί. Είσαι σίγουρος ότι περιμένεις από τον κόσμο του TikTok. Για τα δικά μας δεδομένα και που μας βλέπουν δύο είναι too much. Κανονικά πρέπει. Αυτό είναι το μόνο σου. Καταλαβες. Δηλαδή, εγώ δεν περίμενα ποτέ για δύο άτομα να ξέρουν. 14 πρόβλες. Καλά πήγε αυτό. Λοιπόν, τέλος πάντων, anyway. Αυτά τα δύο άτομα να προτείνουν κάτι. Πες τους. Τι, πού, το λέω. Ο Χούλιο εδώ πέρα κάθεται και κλαίει να πούμε. Τι κλαίει? Δεν ξέρω. Μήπως είναι ψευδόνο το George Clay. Είναι ο Clay. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω τον κύριο. Από κάνα άνιμε ρε μαλάκα τίποτα. Όχι ρε. Όχι. Ξέρω εγώ. Να πούμε ο Robocop. Όχι. Αυτός δεν θα δουλεύει μέχρι τα 67, δεν με συμφέρει. Αυτός θα δουλεύει μέχρι τα 3.500. Μηχανή. Εδώ λέμε... Ζουρνομπολ. Ζουρνομπολ. Ο Ζουρνομπολ. Όχι ρε. Μαλάκι. Ήμουν σίγουρος. Μαλάκια. Πάτρε. Είδες, δεν μπορούν να βρουν ψευδόνυμο. Γιατί, για ποιο λόγο? Είχα δίκιο. Τους έχουμε κάψει κατά τελευταία κεφαλικά. Γελάει μαλάκα. Τους έχουμε κάψει κατά... Όταν εγώ δίνω μια υπόσχεση ότι θα καούνε, γίνεται πράξη. Ιμοτζίνη. Και δεν ξέρω μέχρι ποιο σημείο έχει φτάσει στο βίντεο ο Πάτρικ. Δεν ξέρω. Έχει κάψει κεφαλικά. I don't fuck know. Να σου πω λίγο, Πάτρικ. Μέχρι να σου έρθει μια καλή ιδέα. Εν τω μεταξύ, Πάτρικ, να ξέρεις ότι γράφεσαι σε βίντεο και το όνομά σου θα φαίνεται στο YouTube, να ξέρεις. Στο επόμενο βίντεο, στο episode 2. Είσαι τίμιο τουλάχιστον. Είμαι τίμιος. Οκ. Ναι ρε, είναι τίμιος. Ναι, ότι είμαι τίμιος, είμαι τίμιος. Εσύ είσαι τίμιος. Και εσύ είσαι τίμιος. Καλά, μην πες Γιώργο, αλλά... Εσύ είσαι ο τίμιος. Τέλος πάντων, εντάξει. Περιορέξεις. Ούλα, καλησπέρα αγάπη μου γλυκιά. Ένα λαμόγιο του κερατάεις, αλλά... Έλα τώρα, μην παρεκτρέπεσαι. Αφού λαμόγιο είσαι. Μην παρεκτρέπεσαι. Λαμόγιο είσαι, ρε μαλάκα. Έλα, μη σου γάμισω τον αδερφό. Είσαι Κογιώτε κρού, και έχεις κρού, είσαι λαμόγιο. Άλλο αυτό. Είσαι λαμόγιο. Άλλο αυτό. Είσαι λαμόγιο, σε λέω. Και ξαναλέω, άλλο αυτό. Είναι άλλο το τι είσαι λαμόγιο. Ναι. Όχι, αφού είσαι λαμόγιο. Πού είναι αυτή Πού είναι, η γυναίκα μου πού είναι, ρε μαλάκες. Η γυναίκα σου είπαμε σε καιρά του, σε πάει τελείως, έφυγε. Ωραία, πού σε τι βίντεο θα μπω. Πώς είναι το προηγούμενο, που λογικά είδες. Απλά θα έχει την αναφορά στο όνομά σου, να ξέρεις. Θα αναφέρεται το όνομα σου. Μέσα. Θα ακούγεται, φίλε, κατάλαβες, αφού γράφουμε ταυτόχρονα. Μικελάντζελο.
Τα χελονιτζάκια. Γιατί ρε φίλε, τι Μικελάντζελο ρε μαλάκα. Σιγά με άρχιζω και ζωγραφίζω. Πώς το λέγανε και όντως ζωγράφο ρε μαλάκα. Πικάσο. Όχι, αλλιώς. Λεωνάρντο Νταβίντσι. Άμα είσαι ρε μαλάκα. Νταβίντσι. Γνώστης, άμα έχεις διαβάσει ρε μαλάκα. Πώς φαίνεται για να ρωτήσω. Όχι. Ποιο λέει. Αλλιώς λεγότανε. Μικελάντζελο λέγονταν και αυτός. Όχι, ο Μικελάντζελο σου λέω είναι από τα χελονιτζάκια. Όχι, και ένας άλλος που ζωγράφησε. Όχι. Μαϊκάτζελο. Τελείωνε και αυτό σε άτζελο. Σε άτζελο τελείωνε ρε ηλίθεια. Να. Φίλε, δεν ξέρω από καλλιτέχνης. Καλλιτέχνης ήταν. Καλλιτέχνης εικαστικής δεν ξέρω. Καλλιτέχνης ήταν. Το παλικάρι ήταν τράπερ στην εποχή. Μικελό. Εμφανίσου. Whatever. Παναγιώτης Μπουρ. Γεια σου ρε Παναγιώτη Μπουρ. Γεια σου ρε Παναγιώτη Μπουρ. Παιδιά, αν δεν θέλετε να δημοσιευτούν τα ονόματά σας, απλά δεν θα τα αναφέρω. Απλά πείτε μου να ξέρω. Αν δεν θέλετε να ακούγετε τα ονόματά σας. Μου το λέτε για να μην τα λέω. Μην παρεξηγηθούμε. Κοίταξε, ακόμα δεν έχουμε φίλε. Τρελό! Όχι. Δεν έχουμε τον κόσμο για να μπορούμε να κάνουμε live. Με αυτόν εδώ, Μικελό. Καταλαβες. Άμα μπορούσαμε να κάνουμε live, θα κάνουμε live. Οργανωμένο. Καταλαβες. Τώρα γράφουμε, σηκώνουμε, όποιος θέλει να πάει να γαμηθεί. Αλλιώς θα κάνουμε live. Καταλαβες. Γιουξέλ Χαλίλ, καλησπέρα my friend και σένα. Πώς το έκανε η άλλη χθες? Έκανε ένα τέτοιο και έτσι το. Αυτό εδώ που ήταν το μυστικό στον καρπό ρε μαλάκα. Που σήκωνε το μαλλί, ναι ρε μαλάκα. Ο τέτοιος τον κάνει ωραία. Snoop Doggy με αυτά που λέει. Ο τέτοιος τον κάνει ωραία. Ο Κώστας. Ναι. Ο Βεγγέτα. Ναι. Πρέπει να τα συνηθίσεις εσύ. Ναι. Αλλά τέλος πάντων. Ο Βεγγέτα, ναι. Που έσπαγε το καρπό και έλεγε το μυστικό είναι στον καρπό ρε μαλάκα. Τζον Γκαζάς, γεια σου ρε Γκαζά. Το μυστικό είναι στον καρπό ρε μαλάκα. Έτσι βαπ. Λυγίζει καρπούδα και έτσι χρά. Και το μαλλί αερίζει ρε μαλάκα. Ναι, αλλά τα δάχτυλα δεν μπαίνουν μέσα στο μαλλί. Εντάξει, ανάλογα ρε φίλε. Όχι. Θέλω να σου πω, πέφτει η τούφα μπροστά και το χέρι πάει έτσι εδώ. Ναι, έτσι. Και το τραβάς με την εξωτερική μεριά. Άκου, μαλάκα, έξυπνο. Παίρνεις και τον υδρότα έτσι. Ναι, εννοείται. Καταλάβετε, ο υδρότας τώρα περνάει στο μαλλί. Πάει πάνω στο μαλλί, γίνεται λίγδα. Ακριβώς, στέκεται και το μαλλί. Αντί να βάζεις λάκκο και μαλακίες. Μαλάκα! Κορίτσια, ωραίο τύπο αυτό. Και γαμώ την οικονομία! Εννοείται, αντί να βάζεις λάκκο. Εδώ ρε μαλάκα δεν έχουν πει άλλοι κόψε τον καφέ και θα γίνεις πλούσιος. Εδώ σε λέω, κόψε τη λάκ, κόψε το ζελέ και θα γίνεις εκατομμυρίουχος. Και σε βρίσκω και τρόπο, δεν στο λέω έτσι τυχαία. Καταλάβες, δηλαδή δεν θα έχεις πλέον ζελέ ή ξέρω εγώ και. Γεια σου Μέρη. Καταλάβες. Ας πούμε ο άλλος σε λέει, κόψε το καφέ. Ναι, και δεν θα πιω ρε μαλάκα. Κατάλαβες, δεν σε λέει. Σε λέει απλά κόψε το καφέ, θα γίνεις πλούσιος. Εγώ τώρα σε λέω, κόψε το κερί, το ζελέ της καταβάζεις στο κεφάλι. Καταλάβες. Και σε δίνω και τη λύση. Πώς να το αντικαταστήσεις και θα γίνεις και πιο πλούσιος. Γιατί το ζελέ κάνει περισσότερο από τον καφέ. Σωστά. Καταλάβες. Άστο. Ο ζελές αφήνει καραφλός. Όσοι μας βλέπουν θα υποφεληθούν. Είναι 2 άτομα νομίζω. Σε κάνα 2 χρονάκια έχουμε γεννήσει καινούριους εκατομμυριούχους. Κρυσίδη. Γεια σου ρε Κρυσίδη. 2 χρονάκια και έχουμε γεννήσει με εκατομμυριούχους, το λέω. Ο Πάτρικ είναι ακόμα, θα σε εντάξει. Ο Πάτρικ γουστάει την παρέα από ό,τι έχω καταλάβει. Ο Πάτρικ άμα καθίσει ακόμα μία ώρα έτσι από πέρα θα φύγει με καμένα κεφαλικά. Για το ψυχιατρίο. Ίσως. Ναι, αλλά ακόμα δεν καταλήξαμε στο. Ναι, στο όνομα, ρε μαλάκες. Έχουμε γεννήσει. Γεννήσει, λέω, όχι, καλά, εντάξει. Έχουμε γεννήσει εκατομμυριούχους αυτή τη στιγμή. Καταλάβες, κάνα 2 χρονάκια με τους τρόπους που είπαμε. Αλλά ακόμα όνομα δεν βρήκαμε. Μη γάμισο. Άχρηστη. Άχρηστη. Και εσύ άχρηστος. Ναι. Αφού σου είπα. Όνομα. Το λέει το όνομα του καναλιού κιόλας. The Useless. Ναι, αλλά δεν περίμενα να είσαι τόσο άχρηστος. Αλλιώς πώς θα βάζαμε το όνομα. Καταλάβετε. Ναι, δεν είναι το όνομα του καναλιού. Μέχρι και το όνομα εγώ στην έβγαλα την Ναι, πρόσεχε να δεις. Δεν γράφει totally useless. Καταλαβες. Γράφει και το useless.
λίγο άχρηστη. Ναι. Κατάλαβες. Ναι. Η τυπική άχρηστη. Δεν είναι λέει απόλυτα άχρηστη. Κατάλαβες. Ναι. Στο κατάλαβα. Κάτσε να σε βρούμε τέτοιο τώρα, εσένα, γιατί εδώ σπάνε τα αρχίδια μας. What? The Evil Genius. Genius. Τι genius, ρε. The Evil. Ο κακός ιδιοφυής. Καταρχήν, για να είμαι κακός πρέπει να είμαι ιδιοφυής. Ιδιοφυής δεν είμαι σίγουρα. Πιο μαλάκας και από μένα δηλαδή, φαντάσου. Οπότε... Αγαθιάρης Μάλαξ. Κάπως κάτι καλό πρέπει να βρω. Θα έλεγα Πουτσαράς, αλλά... Ναι, λίγο δύσκολο με αυτό το μέγεθος. Δεν ξέρω. Βρείτε κάτι. Δεν θα μιλήσω. Δεν θα μιλήσω μέχρι να βρείτε ένα γαμόνομα. Το πήκα. Ένα γαμόνομα πρέπει να βρούμε, παιδιά. Δεν θα μιλήσω. Δεν θα μιλήσω καν. Συνεχίζει και μιλάς όμως. Shut the fuck up. The motherfucker. Παιδιά, κάτι πρέπει να το βρούμε. Ο Ντουλ Τι? Ντουλ Κουμπέιλς. Πατρικ, όχι ρε Πατρικ. Θέλω καλή έμπνευση τώρα, δώσε μου κάτι έτσι δυνατούτσικο. Αυτά είναι ανιστόρητα. Άντερ μαλάκες, τι ζητήσαμε. Είπες δεν θα μιλήσεις τώρα, τι πετάγεσαι σαν τη βούρτσα. Εντάξει, μαλάκα, με πιάνει το παράπονο μισό να πούμε. Τι ζητήσαμε, μαλάκες, ένα όνομα ζητήσαμε, μαλάκες, τι ζητήσαμε. Κάνα ευρώ να πάρουμε τη ρόπιτα, θα τα καμηθείτε να πούμε, μαλάκες. Ένα όνομα, μαλάκες. Και εσείς που θα το δείτε, άμα το δείτε, πετάξτε κάτω στα σχόλια καμιά μαλάκια, να δούμε. Σας κόβει περισσότερο. Ο άλλος λέει baby care. Τι baby care, μαλάκα, σιγά μην το βγάλω και baby lotion. Τα μοντοράσαι με τα μορμάντιλα. Ωχ, Παναγία. Baby oil. Baby oil, με ταιριάζεται καλύτερα. Baby Baby doll. Ο baby doll. Ο baby doll και η παρέα του ξαναχτυπούν σε νεότερες δράσεις. P. Diddy. What? What the fuck, man? Τι είναι αυτά, ρε, bro? Το σηκώνω εγώ γιατί το... Μαλάκα, αυτή η... Ποιοι? Από το διπλανό νησί που είμαστε, πολύ μου το έχει κολλήσει το ρεμπρό. Ο ρεμπρό. Η Ρίκα, η πιτσιρίκα. Ναι. Εντάξει, οκ, ρεμπρό. Τώρα τελευταία δεν το έλεγα, εγώ καθόλου το είχα ξεκόψει. Εντάξει, ρεμπρό. Μπρο. Ευστράτιε, πού σε Ευστράτιε, πού σε Ευστράτιε. Να, είδες, ακόμα κι αυτός έχει όνομα. Ευστράτιος. Είδες, έχει όνομα. Ωραία. Εγώ το έχω κάτι στο μυαλό μου. Ο Πάτρικ είναι ο καλύτερος. Έχω κάτι στο μυαλό μου που δεν θα σ' αρέσει όμως, είμαι σίγουρος. Τι είναι, καπότα είναι? Όχι, το όνομά σου ανάποδα. Πω, μαλάκα, είσαι για το μπούτσο. Τραμπε. Είσαι για το μπούτσο. Τράβω και. Μπούτσο. Τι θέλω και μιλάω. Μπούτσο. Τσοπού. Ανάποδο. Ναι, αλλά αυτό σηκώθηκε όρθια εδώ πέρα. Τι γίνεται. Πρέπει να ξαπλώσει πίσω. Ναι, ρε μαλάκα, να είδες. Και μετά μου λες δεν φαίνομαι, μαλάκα. Με τις μαλάκες που λες να πούμε. Έχεις ρημάξει το σύμπαν. Έχεις ρημάξει το σύμπαν με γάμες σου. Ρε, βοηθήστε λίγο, ρε. Πω μαλάκα. Δες κοινό που έχουμε, μαλάκα. Καμένοι σαν εμάς. Και γαμώ το κοινό. Πώς αλλιώς θα ταιριάζει. Και γαμώ το κοινό. Μαζευτείτε ρε καμένοι. Μαζευτείτε ρε. Δεν έχουμε και το Βεγγέτα να μας πετάξει καμιά ιδέα, ρε. Τι έγινε? Δεν έχουμε και το Βεγγέτα να μας πετάξει καμιά ιδέα. Αυτός τώρα, ξέρεις, κλαίει τη μοίρα του στάνταρ. Η κλαίει τη μοίρα του είναι έτσι. Που εχθές δεν έβαλε, κατάλαβες. Σήμερα. Δεν έβαλε. Σήμερα, όχι χθες. Ναι, σήμερα δεν έβαλε. Κατάλαβες. Αφού το είπαμε και χθες, το καλείς να σας...
Δεν μας θύγωσε σωστά το δελφίνι, πιστεύω. Το βάζεις το ταψί στο φούρνο. Δεν γυάλισε καλά το πόμολο. Το βάζεις το ταψί στο φούρνο. Yamaha Dragstar. Περίμενε. Ο μπλε σύμφωνας. Ναι, ο μπλε σύμφωνας, τι. Μπλε σύμφωνας είναι προσωπικότητα, φίλε. Τα πάμε αυτά. Ναι, δεν θα σου πήγαινε για nickname. Όχι. Γιατί? Γιατί το έχει κατοχυρωμένο. Είσαι κύρα Κλάρας. Τι? Είσαι κύρα Κλάρας. Ηρακλής είμαι, Ηρακλάρα. Αλλά... Εκεί θα κολλήσουμε τον μπλε σύμφωνα, ρε φίλε. Όχι ρε μαλάκα, είσαι χαζός. Όχι ρε. Πάτρε, συμφωνείς ρε μαλάκα. Όχι ρε, το έχει κατοχυρωμένο ο μπλε σύμφωνας το μπλε σύμφωνο. Ο μπλακ σύμφωνος. Ούτε για αστείο. Ούτε για αστείο. Το μόνο χρώμα που επιτρέπεται είναι το μπλε. Γαλάζιο. Και τι είμαστε μαλάκα, τι άλλαζε, γιατί μπλε είπαμε. Ο γαλάζιος πρίγκιπας. Τι λέω, ο μαροκινός πρίγκιπας. Μόνο πάνω, θα σας γάμεις όλους. Ο μαροκινός πρίγκιπας. Βαλεντίνα μου! Πού σε καρδούλα μου! Γιατί κοροϊδεύεις το κορίτσι μάλακα? Μα δεν την κοροϊδεύω. Την κοροϊδεύεις, αφού έχεις γκόμενο. Τι έχω? Έχεις γκόμενο. Πού τι? Στο χέρι σου. Η Ελένη και η Κωνσταντινά. Αυτές είναι πρώην. Αυτές είναι πρώην. Κάποια σχόλια σε αυτό το λέει φιλτραρίστηκαν. Ωχ, αγάπη μου γλυκιά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Φιλτραρίστηκαν, όχι φίλε. Δεν θέλουμε φίλτρα. Δεν θέλουμε φίλτρα, όχι, δεν θέλουμε φίλτρα. Όχι, τα θέλουμε αυτούς έτσι όπως είναι. είναι. Με φίλτρα μπάλα. Καλησπέρα Βαλεντίνα μου, καλησπέρα. Συστήσου κιόλας, είσαι ο Μα με ξέρει η Βαλεντίνα, όχι, να, παιδιά, μπαίνει η Βαλεντίνα στο live. Ο Κογιώτε. Βαλεντίνα, από εδώ και πέρα είμαι ο Κογιώτε. Έλα, καλησπέρα. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Και καλή βραδιά. Να ξέρεις, καταγράφεσαι. Τι? Ψιλοκαταγράφεσαι. Όχι ψηλό. Ακούγεται η φωνή σου μόνο, δεν φαίνεται κάτι άλλο, μόνο η φωνή σου. Ναι, το ξέρω, έχω κλειστή κάμερα. Ναι, εγώ λέω επειδή ακριβώς δίπλα από το δικό μου κινητό υπάρχει άλλο κινητό που τραβάμε βίντεο για κανάλι στο YouTube. Γεια σας, παιδιά! Αυτή θα μπορούσε κάτω να είναι κολλητή μου. Είναι θεόμουνη. Είναι χαλασμένη η σκούπα σου. Χαλασμένη δεν είναι. Εσύ είσαι ο μαλάκας της υπόθεσης. Μα δεν έχει αυτά τα πιδάκια. Τι? Δεν βιδώνει. Δεν βιδώνει γιατί έχει προσωπικότητα. Την έχεις κάνει πατέντα. Άσχετο. Παντεντωμένε. Άσχετο. Δείχνει πόσο οικονόμος είμαι μαλάκα. Λοιπόν, Βάλεν, εγώ είμαι ο Κογιώτε από εδώ και πέρα. Και εγώ είμαι ένας μαλάκας. Αυτός είναι ανώνυμος ακόμα. Εντάξει, χάρηκα. Μην γάμισου. Μπορείς να μπεις, βασικά θα σου στείλω το link μετά για το κανάλι να μπεις να δεις τη βιντεάρα που έχουμε ανεβάσει. Έγινε. Σιγά τη βιντεάρα μωρέ μαλάκα. Πρόσεξε, προειδοποιώ, θα κάψεις εγκεφαλικά κύτταρα. Σιγά τη βιντεάρα ρε μαλάκα. Πω, κοροϊδεύεις Τα τον μισά κόσμο. είναι καμένα, δεν έχω πρόβλημα. Μαλάκα κοροϊδεύεις. Εντάξει τότε. Όχι ρε μαλάκα, δικιά μου είναι αυτή. Κοροϊδεύεις τον κόσμο μπροστά στη μούρη του μαλάκα. Θα δεις βιντεάρα, πούτσες θα δεις. Πολύ με αμφισβητεί σήμερα, δεν μπορώ να το χτυπήσω. Πούτσες θα δεις. Σήμερα θα το χτυπήσω. Που θα δεις και βιντεάρα. Εντάξει, άμα δω και από αυτά, άσπρη μέρα θα έχω. Αυτή θα μπορούσε να είναι κολλητή μου. Αυτή θα μπορούσε να είναι κολλητή μου, να ξέρεις. Παιδική φίλη. Θα μπορούσε να είναι κολλητή μου. Βάλεν, το κανάλι λέγεται The Useless, να ξέρεις, στο YouTube. Έγινε, στείλ το μου στο Θα σου στείλω Instagram. στο να Insta, πω. μην αφωνήσεις, στην ομαδική που φτιάξαμε προχθές. Έγινε. Να μπουν και καλά τα σαβλάνια. Λοιπόν, θα είστε ανοιχτοί. Ανοιχτοί είμαστε εδώ και πολλά χρόνια. Εντάξει, Δεν τα τότε ρωτάνε θα πω λίγο αυτά. πιο μετά. Ναι, εδώ θα είμαστε, μην αφωνήσεις. Η διαφορά είναι Σαββατοκύριακα είμαστε ορθά ανοιχτοί, μεσοβδόμαδα απλά ανοιχτοί. Εντάξει, μην αγχώνεσαι, θα πω. Θέλεις να μπω με φόρα ή χωρίς? Κοριτσάρα μου, ορθά ανοιχτοί είμαστε, όπως και να πει δεν μας πειράζει. Πάρε φορά και όρμα έτσι μέσα. Λοιπόν, δώστε μου 5 λεπτάκια, έχω μια δουλειά και ξανάρχομαι. Και 10 και 20 όσα θες. Καλά, εντάξει, Ναι, οκ. εδώ είμαστε εμείς, μην αφωνήσεις. Έγινε, φυλάκια. Φιλιά. Μιχάλη. Κοίτα Μιχάλη μου, το χάλι μου. Κοίτα Μιχάλη μου, το χάλι μου. Πραγματικά. Πάλι Αυτό τα δυο είναι μας. Τα τρία μας θες να πεις. Τα τρία μας.
Ναι, αλλά δεν βρήκα όνομα ακόμα για τον ψηλό εδώ πέρα. Δεν πειράζει. Ξέρω εγώ. Απλά ο Μαλάκας. Ο Ανώνυμος. Ο Μαλάκας. Είναι ο Όχι, ο Ανώνυμος, ρε φίλε. Ο Βεγγέτα και ο Μαλάκας. Ο Βεγγέτα, ο Κογιώτε και ο Ανώνυμος. Ο Ανώνυμος. Όχι ρε φίλε, δεν το δέχομαι, να πάει να γαμηθείς. Τι Ανώνυμος. Ναι, γι' αυτό δεν είπα τα τρία μας. Εντάξει, κλαϊνμένοι, μια παρέα είμαστε. Άμα είναι... Όχι, μιλά ελεύθερα, αδελφέ. Στα αρχίδια μας. Λοιπόν, άκου να σου πω. Τι Ανώνυμος. Άμα ήμουν Ανώνυμος, δεν θα ήμουν με φάτσα, καταλαβες. Θα ήταν η φωνή. Με φάτσα θα ήσουν. Χωρίς φάτσα θα ήσουν ο κανένας. Και θα ήμουν, ξέρω εγώ. Άλλο το κανένας, άλλο το Ανώνυμος. Ναι, σωστά. Σωστά. Είδε, σωστά. Σωστά, ρε μαλάκα. Σωστά, ρε μαλάκα. Άντε μην αρχίσω τα γαμοσταύρες. Ενώ τώρα είμαι απλά Ανώνυμος. Ναι, είσαι Ανώνυμος. Ναι, αλλά κάποιοι με γνωρίζουν. Άλλο αυτό. Άρα δεν είμαι Ανώνυμος. Καταλαβες, δεν ισχύει. Με γνωρίζουν. Ρε μαλάκα, πόσες εγγραφές έχεις στο κανάλι, 2? Ναι, αλλά... Ένας είμαι εγώ και άλλος είναι ο Πάτρικ. Ναι, αλλά με γνωρίζουν. Αλλά το πίπερο. Άρα δεν είμαι Ανώνυμος. Καταλαβες. Εντάξει, δεν έχει να κάνει. Πώς δεν έχει να κάνει. Μαλάκα. Έχεις στο TikTok ένα παλικάρι που το λένε Ανώνυμο. Αυτόν δηλαδή που τον ξέρουν αυτοί που τον ακολουθάνε. Πώς το λένε. Τι σημαίνει. Δηλαδή θα την γράψουμε κιόλας. Λίγο. Φίλε, πρέπει να είσαι αυθεντικός. Πρέπει να είσαι αυθεντικός. Καταλαβες. Ψιλοκατάλαβες. Δεν ξέρω, δεν μου έρχεται ιδέα για όνομα και χέζω κιόλας. Αυτό έκανε και εγώ πριν από 3 ώρες. Στο χέσιμο μαλάκες έρχονται οι καλές εμπνεύσεις. Εννοείται. Έρχονται οι καλές εμπνεύσεις. Ας πούμε, έχασα κάποια στιγμή και με ήρθε έμπνευση ότι μαλάκα πρέπει να τον παίξω. Και με ήρθε στο χέσιμο. Ο παίχτης. Ναι, και με ήρθε στο χέσιμο και λέω όχι ρε μαλάκα. Ο παίχτης όχι. Δηλαδή και να χέσω και να τον παίξω ταυτόχρονα, το έχεις κάνει ποτέ αυτό? Χέσιμο και παίξιμο. Ταυτόχρονα όμως. Την ώρα που χέζεις, να παίζεις. Νομίζω. Δεν θυμάμαι. Δεν το έκανα. Όχι. Ακόμα. Όχι ακόμα. Ενώ κανονικά εκεί έρχονται οι καλύτερες ιδέες. Εγώ ναι. Ο Πατρίκ είναι δικός σου. Ο Πάτρικ θα μπορούσε να κάνει έναν κολλητός μου, ρε μαλάκες. Όπως και η κοπελιά πριν. Η Βάλια. Αυτή τέλος πάντων, πώς την είπαμε. Εντάξει. Ναι. Αυτή τέλος πάντων, ναι. Πάτρικ, από πού είσαι αδερφούλη? Κολόμπουρο. Το Κολόμπουρο. Όχι. Ούτε αυτό δεν το αρέσει. Δεν είναι κλεμμένο. Ναι, τι μαλάκα. Σαν Boxholics. Όχι, μαλάκα. Μην αντιγράφουμε. Δεν θέλουμε να αντιγραφές. Όχι. Authentics. The Authentics useless. Μπορεί να είμαστε useless, αλλά είμαστε authentics. Μονοπάνα. Άμα θες κάνει και ένα fan club εδώ πέρα, έτσι, πάτα μια... Το hurt me. Λοιπόν, θα καθίσουμε λίγο ακόμα, μαλάκα. Έφη κόντρα. Γεια σου, Έφη κόντρα. Κόντρα σπάλα. Θα καθίσουμε λίγο ακόμα, τέτοιο, και να την κάνουμε, μαλάκα. Κάμε σαρό. Και πολύ έβαλες. Βαλεντίνα μου, αγάπη μου. Βαλεντίνα, αγάπη μου. Βαλεντίνα, αγάπη μου. Σε βλέπω και γελίζω. Έγινε μέλος στο fan club, ρε φίλε, τι θες τώρα? Εντάξει, μαλάκα. Οκ. Μας γουστάρει. Σε γουστάρει, γιατί είσαι ο Κογιώτε. Τι είναι το fan club? Είναι αυτή η καρδούλα που πετάει πάνω που σου λέει γράψει συμμετοχή, πέτα. Να παίξει συμμετοχή. Απλά θα ανέβω λίγο πάνω στο rank. Μαλακές υπερβολές. Πούτσες. Γεια σου, Αντιγόνη, καλησπέρα. Τι ασχολείσαι, μαλάκα. Get a job, get a life. Όχι, γιατί είμαι useless. Είμαι member of the Ναι, αλλά πρόσεχε. Πρέπει να έχεις στόχους, φίλε. Πρέπει να έχεις στόχους στη ζωή σου. Έχω κάποιους Δεν στόχους. πρέπει να είσαι μονίμως the useless. Έχω κάποιους στόχους στη ζωή μου. Φανούρης. Γεια σου, Φανούρη. Φανούρης, τι λέει? Ο Καμπούρης. Ο Φανούρης ο Καμπούρης, έλα. Ο Φανούρης ο Καμπούρης. Μαλάκα, έχει τη φωτογραφία από το Φανούρη τον Καμπούρη από το 50-50. Είδες, ακόμα και αυτός έχει όνομα. Παραγιός. Ακόμα και αυτός έχει όνομα. Ο Παραγιός. Είχε Παραγιό ο Άδης. Ναι, ακόμα και αυτός έχει όνομα. Μάνθο, γεια σου ρε Μάνθο. Μοναδική μου αγάπη. Μάνθο, μοναδική μου αγάπη. Λίλα, μοναδική μου αγάπη. Ο Μάνθος ο Φουστάνος. Μοναδική μου αγάπη. Δεν έχω λεφτά, λέει. Δεν πειράζει εγώ. Καλά. Ήμω δεν έχω λεφτά. Μου νοβάνα. 1 ευρώ, ρε. 1 ευρώ να πάρω τυρόπιτα. Ή 1 τυρόπιτα και να πάρω 1 ευρώ.
Ό,τι βολεύει το καθένα. Ρε φιλαράκι, μήπως έχεις €1 να πάρω μια μαγική. Μήπως έχεις μια τυρόπιτα να πάρω εγώ €1. Γιατί είχε μέσα στροφάκι ρε και μου είχε ο Μελένιος. Ω, τι λέει. Να πέσει ο Σπιρτούλης θα το καταλάβω. Αλλά ο Μελένιος θα πάω στο ζάχαρο ρε. Γεια σου ρε Μαρκοστάμε. Μπαμπί! Πού σε μπάμπι μου! Ο Μπαμπίνος ο Πού τρελός. σε μπάμπι μου! Και αυτός από τη δουλειά. Μπάμπι, πού σε μπάμπι μου. Μπαμπί ένα αυτόγραφο. Μία άστεγη στο Εγάλεο. Μια άστεγη στο Εγάλεο. Τι λέει ρε. Α, να είμαι εγώ μια άστεγη στο Εγάλεο. Ένα βλό. Μία άστεγη στο... Α, ένα ευλό. Εντάξει τώρα το πιάσα. Βαλεντινάρα, είσαι ψυχάρα ρε φίλε. Πάμε λίγο. Δώστε πόνο καραμίτρο. Ναι ρε, δώστε πόνο ρε Μουνοπάνα, δώστε πόνο ρε. Το μεταξύ ξέρεις τι. Τώρα κάνουμε αυτό εδώ το τέτοιο, καταλάβες. Το κόμπο. Ναι. Γιατί δεν μπορούμε να κάνουμε live εδώ. Καταλάβες. Ο Μαρκοστάμος γελάει. Ναι, δεν μπορούμε να κάνουμε live εδώ. Και κάνουμε, ξέρω εγώ, live εδώ. Για γράφει εδώ. Ψιλοαναμετάδοση. Ναι. Και πούτσες μου λέει, καταλάβες. Ναι. Oh yes. Oh yes. Χάος. Και η Βάλια γελάει, εντάξει παιδιά, έχουμε κλαμπάκι δυνατό. Χαμούλης. Ένας χαμούλης. Έχουμε τιμάκι δυνατό. Τι λέει εδώ, τοκ-τικ. TikTok, τοκ-τικ. Τοκ-τικ με κόκκινο σταυρό, τι γίνεται. Κλαίει. Μπες να κλάψεις περισσότερο. Ποιος είναι μαλάκα, αυτός είναι από τον Ερυθρό Σταυρό. Άκου, αυτός είναι από τον... Ναι ρε μαλάκα, σε πιάσα από τη φωνή ρε Μουνοπάνα. Αυτός είναι από τον Ερυθρό Σταυρό. Λέει, εδώ πέρα έχει καμένους. Χρειάζονται άμεσης θεραπείας και βοήθειας. Ναι. Και μπήκε από τον Ερυθρό Σταυρό. Έβαλε και το Σταυρό του. Κατάλαβες. Και λέει, εδώ πέρα έχουμε δουλίτσα. Έχει ψωμάκι. Εδώ θα βγάλουμε μεροκάματο. Κατάλαβες. Μπήκε. Κατάλαβες. Στο βγαλά. Το έβαλες. Τέλος. Που να καθίσουμε λίγο ακόμα μαλάκα γιατί με έπιασε μια λόγα. Русский хочешь? Να τι Αλεξάνδρα. По-гречески хочешь? Τι λέει, πούτσε. По-итальянски что ты хочешь? Давай. Τι πούτσε ρε, τι λέει. Νταβάι, what the fuck. Давай, λέει τα δικά του εδώ. Ποιος τα βάει ρε. Ποιος είναι Να αυτός? αρχίσω εγώ τα αγγλικά να μην καταλαβαίνει τι λέω. Μαρία, Έφυγαν όλοι. Δεν ξέρω τι παίχτηκε. Μαρία. Δεν ξέρω τι παίχτηκε. Μπήκαν 4 άτομα καραμπινάτα μόνα τους. Γεια σου ρε user και σένα. Αδερφέ, ούτε εγώ κατάλαβα τι παίχτηκε. Μου στείλε η κοπέλα πρόσκληση, μπήκα. Στα καπάκια μαζί με τη Ρωσίδα ήταν και αυτή εκεί πέρα. Και μπαίνει ένας ξεκάρφωτος. Τέλος πάντων, πούμε καληνύχτα ρε μαλάκα, γράφουμε 1,5 ώρα, άντε γαμίσω ας πούμε. Να πούμε καληνύχτα. Να πούμε καληνύχτα γιατί έχει πάει και η ώρα περίεργη. Ναι, να πούμε... να μην ξεχάσουμε like, subscribe, καμπανάκι, share. Δεν τους λυπάσαι έτσι. Καθόλου. Δεν τους λυπάσαι. Καθόλου. Είσαι τέτοιο μονοπάνω. Εδώ τώρα θα γιωθούν όλοι. Είσαι τέτοιο Θα μονοπάνω. καούν ακόμα περισσότερο. Λοιπόν, αντί για τέτοιο καμπάνις και ξέρω εγώ, πανηγύρια. Άμα. Καλή θα βάλει. Κάνα όνομα από κάτω ρε μονοπάνω. Κάνα όνομα ρε μαλάκα. Ναι, γράψτε ένα σχόλιο, ρε παιδιά. Εντάξει, δηλαδή οι άλλοι δύο τι. Η άλλη μπαίνει και είναι εκεί πέρα. Φιλάκια από μένα. Φιλάκια, μουτς. Έτσι, δώσε και εσύ φιλάκια στο κρου. Τις καρδούλες μου. Και until next time. Yes. Φιλάκια.